Ένα μεγάλο ποδοσφαιρικό γεγονός για την Κέρκυρα. Η μεγάλη συνεργασία της Φακιανάκης Academy με την ΠΑΕ Ολυμπιακός. Η Σχολή Ποδοσφαίρου του Ολυμπιακού εμπιστεύτηκε την εκπροσώπησή της στην Κέρκυρα στη Σφακιανάκης Academy. Σφακιανάκης Academy και Ολυμπιακός. Μια κορυφαία συνεργασία. Για επικοινωνία, πληροφορίες, εγγραφές 266 10 44 444. Η Σφακιανάκης Academy μπαίνει σε μια νέα εποχή. Αγαπητοί τηλεθεατές και τηλεθεάτρες, καλησπέρα σας. Η αθλητική ατζέντα της Κέρκυρας και σήμερα κοντά σας, Γιώργος Θεοδόρου Βίγκης Παργινός. Καλησπέρα, καλησπέρα. Γεια σου, Γιώργο. Τι κάνεις? Προχωράμε τώρα. Σαββατοκύριακο τώρα παιχνίδια. Τετάρτες παιχνίδια έχουν γίνει. Μάλιστα έγινε και μια έκπληξη, να την πούμε. Δεν θα την πω έκπληξη. Έτσι, μια ανατροπή ίσως στο βαθμολογικό πίνακα. Ήταν αναμενόμενο να γίνει αυτό. Ναι. Ήταν θέμα χρόνου μάλλον να γίνει αυτό. Και έγινε στους Παξούς, εννοείς. Αυτό το παιχνίδι, εννοείς. Ναι. Μεγάλη νίκη των Παξών και πλέον βαθμολογική απώλεια για τον Εθνελιακό που έσπασε το αίτητο η ομάδα των Παξών του Εθνελιακού. Γενικά είναι μια εποχή τώρα ωραία, θα τη χαρακτηρίσω εγώ. Γιατί και οι ποδοσφαιριστές επιστρέφουν από τις διακοπές τους που πήγαν δεξιά και αριστερά και υπάρχει και αυτή η μεταγραφική περίοδος του Ιανουαρίου που πάντα ιντρικάρει και πάντα προσελκύει υπάρχουν το ενδιαφέρον. Κάποιες μετακινήσεις, κάποια. Ναι, πόσα μου δίνεις, τόσα σου δίνω, δεν θέλω τόσα, τι κίνητρο έχεις, δεν μπάζει για πουθενά, την άρθω εγώ να κάνω σε σένα. Είναι αυτό η νοοτροπία του. Πάω σε μια ομάδα που θα πηγαίνω μια προπόνηση την εβδομάδα και την Κυριακή θα παίζω. Ναι, αυτό πάντως είναι το αποκορύφωμα της νοοτροπίας του ερασιτέχνη ποδοσφαιριστή. Γιατί έχουμε παράδειγμα, φρέσκο, χθεσινό δηλαδή. Υπάρχει μια ομάδα ΓΑΜΑ Εθνικής Πανωσκάρου Αστέρας Πετρίτη, κάνει πρόταση ένα ποδοσφαιριστή. Νέο, εξελίξιμο, ταλαντούχο, καλός χαρακτήρας, καλό παιδί, δεν ξέρω τώρα πώς, γιατί απάντησε έτσι. Δεν μπορώ να έρθω, λέει, γιατί είναι μεγάλες οι απαιτήσεις ΓΑΜΑ Εθνικής κατηγορίας και θα πάω, λέει, στο τοπικό που θα κάνω, λέει, μια προπόνηση και θα παίζω. Αυτό όμως δείχνει, Γιώργο, και κάτι άλλο. Και την νοοτροπία του κερκυραϊκού ποδοσφαιρού, αλλά και την ποιότητα του κερκυραϊκού ποδοσφαιρού. Και εγώ πάντως σε αυτό το θέμα την ευθύνη την έχουν οι προπονητές. Τη μεγάλη ευθύνη. Γιατί δεν μπορείς να παίρνεις την ομάδα σου έναν αθλητή, μάλλον ένα ποδοσφαιριστή, γιατί αθλητής δεν είναι μια προπόνηση εβδομάδα. Και να κάνεις συμφωνίες, να κάνεις μια προπόνηση εβδομάδα για να παίζεις. Δεν είναι, γιατί είναι εις βάρος των υπόλοιπων. Βέβαια είναι και τ' άλλο, Γιώργο, ότι μπορεί στον προπονητή να μην είπε ότι θα κατεβαίνω μια προπόνηση, μπορεί να του πω ότι θα κατεβαίνω. Να κάνω προπόνηση και να παίξω. Γιατί υπάρχουν και αυτά. Έτσι, ναι, και ο προπονητής μπορεί να το πει: έλα εδώ και θα τα βρούμε. Ναι. Καταλαβαίνεις. Γιατί μπορεί να έχει ανάγκη τον παίχτη. Αλλά δεν γίνεται μια ομάδα, υποτίθεται μιλάμε, να αναπτύξουμε το ποδόσφαιρο της Κέρκυρας, να δοθούν ευκαιρίες στα παιδιά της Κέρκυρας να παίξουν έστω σε αυτή τη γάμα εθνική. Αυτή είναι η μεγαλύτερη κατηγορία που εκπροσωπεί το ποδόσφαιρο του νησιού. Βέβαια. Ναι, και να λέει ότι είναι υψηλές απαιτήσεις. Δηλαδή, άμα υπήρχε ομάδα στη Β' Εθνική, δεν ασχολούμαστε καν με το ποδόσφαιρο, με τους κερκυραίους ποδοσφαιριστές. Θα γυρίζαμε πραγματικά την πλάτη και θα ασχολούμαστε με όλους τους όρους. Θα πω και κάτι άλλο, Γιώργο. Ότι βλέπουμε κάποιες ομάδες των χωριών, θα πω εγώ. Έτσι. Της περιφέρειας του νησιού. Ναι. Που έχουν προπονητές με οράματα που δεν συμβαίνουν αυτά τα πράγματα. Ναι. Συμφωνώ σε αυτό. Δεν τα δέχονται οι προπονητές αυτά τα πράγματα και γι' αυτό βλέπουμε ότι έχουμε δύο ομάδες από το νότιο συγκρότημα και μάλιστα η μία να πρωταγωνιστεί σε αυτό το πρωτάθλημα της ΓΑΜΑ Εθνικής. Γιατί υπάρχει μια τάξη, γιατί υπάρχει μια νοοτροπία διαφορετική, γιατί ο προπονητής έχει βάλει κάποιες βάσεις να δημιουργήσει μια σωστή ομάδα, να λειτουργήσει σωστά κτλ. Και βλέπουμε αυτή τη διαφοροποίηση και τη διαφορά. Ναι. Εγώ το θεωρώ πρόβλημα αυτό. Είναι πρόβλημα, δηλαδή πρέπει να σκύψουμε το κεφάλι να το λύσουμε αυτό το πρόβλημα. Αυτό το μία μισή προπόνηση για να παίξουμε
να το καταλάβω στην αρχή του πρωταθλήματος, που υπάρχουν οι επαγγελματικές υποχρεώσεις, γιατί οι ποδοσφαιριστές είναι ερασιτέχνες και το κύριο μέλημά τους είναι να πάρουν ψωμί στο σπίτι τους και πρέπει να δουλέψουν το καλοκαίρι. Αλλά στην πορεία, όταν σταματούν οι υποχρεώσεις επαγγελματικές, δεν γίνεται, γιατί είναι, καταρχήν είναι επικίνδυνη η υγεία τους. Δεν γίνεται με μία προπόνηση να πάνε να παίξει την Κυριακή και να συνεχίζεται να το έχουν ως δεδομένο και να το θέτουν σε θέμα συζήτησης ότι οι απαιτήσεις γάμα εθνικής είναι υψηλές και θα πάω στο τοπικό μία προπόνηση. Έχω πει, Γιώργο, και το έχουμε συζητήσει βέβαια, ότι εάν δεν αλλάξει η νοοτροπία των παραγόντων των κερκυραϊκών ομάδων, να δουν τα πράγματα πώς έχει στο κερκυραϊκό ποδόσφαιρο, να καθίσουν να το συζητήσουν όλοι μαζί, να βάλουν ένα πλάνο, να δούνε ότι πρέπει να γίνει αυτό και να το κάνουν, δεν θα γίνει ποτέ τίποτα. Γιατί δυστυχώς, Γιώργο, οι περισσότερες ομάδες να πάρουμε 3-4 παίκτες, να μείνουμε στην κατηγορία. Τελειώνει και αυτό τώρα. Τελειώνει. Τελειώνει. Δηλαδή και αυτό που έκαναν τα προηγούμενα χρόνια που πηγαίναν στη διαδικασία πραγματοποίησης μεταγραφών, τελειώνει. Δεν υπάρχουν πλέον ποδοσφαιριστές. Οι 2-3 φουρνιές, οι καλοί ποδοσφαιριστές που υπήρχαν, μεγάλωσαν. Έχουν φτάσει 40 χρονών. Τα νέα παιδιά, όπως βλέπεις, όταν πάνε 16-17 χρονών, έχουν άλλες προτεραιότητες. Είτε είναι σχολείο, είτε είναι άλλα, κυρίως στο σχολείο. Και όπως διαπιστώνεις τα τελευταία χρόνια, υπάρχει έλλειψη ποδοσφαιριστών. Σου είπα ένα πράγμα, Γιώργο, ότι έχω βρεθεί στα Γιάννενα, έχω μιλήσει με έναν ποδοσφαιριστή, ο οποίος έχει παίξει και στην Κέρκυρα, έχει παίξει και πρώτη εθνική κατηγορία, ο οποίος μου είπε ένα πράγμα. Τι κάνετε εκεί στο νησί, λέει. Το έκανα τώρα, πάει αυτό. Ακόμα το κάνουν. Ναι. Έρχονται, λέει, τα παιδιά από εδώ, λέει, παίρνουν 5-6 χιλιάρικα. Κάτι παίρνουν, δηλαδή. Ναι. Εγώ λέω, τι μου είπε, έτσι. Ναι. Παίρνουν 5-6 χιλιάρικα, λέει, και έρχονται τρέχοντας για να παίξουν ποδόσφαιρο. Τελειώνει και αυτό, τελείωσε και αυτό. Λοιπόν, άρα πάμε σε μια διαδικασία έλλειψη ποδοσφαιριστών. Και θα το δούμε σε 2 χρόνια. Έλλειψη ποδοσφαιριστών δεν υπάρχει, Γιώργο. Έλλειψη νοοτροπίας. Εδώ βλέπουμε ότι υπάρχουν ακαδημίες. Εδώ 4-5 στην Κέρκυρα, ναι. Με 200, με 250 παιδιά. Ναι. Δηλαδή βλέπουν στα χωριά μεγάλες ακαδημίες. Ναι. Αν δεν χρησιμοποιήσεις αυτά τα παιδιά και δεν τους δώσεις ευκαιρία να παίξουν ποδόσφαιρο, τότε θα έχουμε αυτό το έλλειμμα που λες. Ωραία. Λοιπόν, πάμε. Αυτό ήταν ένα σχόλιο, γιατί... σχόλιο επικαιρότητας ήταν. Βέβαια. Λοιπόν, πάμε. Γάμα εθνική κατηγορία, δάσκαλε. Γάμα εθνική κατηγορία. Ξεκινάς. Η πρωτοπόρος ομάδα του βαθμολογικού πίνακα Αθλητική Ένωση Λευκύμης δίνει ένα πολύ δύσκολο παιχνίδι στη Θήβα με τον Αθλητικό Όμιλο Ιπάτου. Ισόβαθμιστη βαθμολογία και βέβαια ένα καθοριστικό παιχνίδι από την άποψη ότι η Λευκύμη θέλει να παίρνει ένα θετικό αποτέλεσμα. Ναι. Για να διατηρηθεί και να δείξει ότι είναι μια ομάδα που θα διεκδικήσει αυτό το πρωτάθλημα. Ο αγώνας θα γίνει τις 12.30 ώρα στο γήπεδο των Θηβών. Είναι ένα ντέρμπι. Ένα καινούριο γήπεδο, βέβαια, αυτό στη Θήβα. Δεν είναι το ίδιο γήπεδο που παίξαμε τον Αστέρα Πετρίδη. Όχι. Είναι με καινούριο κλωοτάπητα, πολύ καλό γήπεδο. Mm. Βέβαια, εγώ το θυμάμαι από πολύ παλιά, αλλά τώρα εξυγχρονίστηκε, έτσι. Και αυτό το παιχνίδι θα γίνει τις 12.30 ώρα το μεσημέρι. Ωραία. Λοιπόν, ντέρμπι πρωτοπόρο, πολύ καλό. Βεβαίως. Λοιπόν, έχουμε και παιχνίδι στο γήπεδο στο αθλητικό κέντρο του Κανονιού. Ένα παιχνίδι που είναι πολύ κομβικό για την ομάδα του Αστέρα Πετρίτη, γνωρίζοντας ότι έχει να αντιμετωπίσει τον Τηλικράτη, ο οποίος και αυτός θα έρθει εδώ στην Κέρκυρα να διεκδικήσει όχι το θετικό αποτέλεσμα, αλλά τη νίκη. Γιατί ο στόχος του Τηλικράτη στο φετινό πρωτάθλημα είναι να πρωταγωνιστήσει και να διεκδικήσει μέχρι το τέλος την πρώτη θέση του βαθμολογικού πίνακα. Ο Αστέρας Πετρίτη προετοιμάστηκε και αυτή τη βδομάδα με πολλές δυσκολίες. Καταρχήν, αποδυναμώθηκε σε πολύ μεγάλο ποσοστό από τη φυγή πολλών ποδοσφαιριστών. 5 ποδοσφαιριστές λήφθηκαν. Συν αυτή που ήταν την προηγούμενη εβδομάδα. Ναι. Ένα ρόστερ πάρα πολύ μικρό, έγινε ακόμη πιο μικρό τώρα. Μεταγραφές δεν έγιναν αυτήν την εβδομάδα. Περίμενε ο Γιάννης Βαγιανάκης πώς και πώς να γίνουν μεταγραφές. Και αντί να βλέπει περισσότερους παίκτες, βλέπει όλο και λιγότερους. Άρα η αποστολή του Αστέρα Πετρίτη σε αυτό το παιχνίδι αυξάνεται ακόμη πιο πολύ ο βαθμός δυσκολίας της, γιατί υπάρχει πρόβλημα ακόμη και στον καταρτισμό της εντεκάδας. Όχι της αποστολής της εντεκάδας. Άρα καταλαβαίνεις ότι τα παιδιά που θα αγωνιστούν θα προσπαθήσουν όπως και στο παιχνίδι με την Μπάργα να δώσουν τον καλύτερο σε αυτό και ό,τι γίνει. Γιατί το τακτικό κομμάτι μπορεί να το δούλεψαν, το θέμα είναι πόσο θα αντέξουν οι ίδιοι και οι ίδιοι να χρησιμοποιούνται επειδή δεν υπάρχει βάθος στον πάγκο. Με τη μόνη διαφορά βέβαια ότι ο Τηλικράτης δεν είναι από τον Πάργας.
Είναι πολύ πιο ισχυρότερη ομάδα. Είναι ποιοτική ομάδα καταρχήν. Ναι. Ναι. Ο Απόλλων Πάργας έπαιξε ένα παιχνίδι, ένα στυλ παιχνιδιού που ήθελε να χτυπήσει την κόντρα επίθεση κτλ. Δυνατό. Ο Τηλικράτης βέβαια είναι μια ομάδα που παίζει ορθολογικό ποδόσφαιρο. Έχει δημιουργηθεί, σχεδιαστεί το καλοκαίρι για αυτό ακριβώς το λόγο και νομίζω ότι η αποστολή του Αστέρα σε αυτό το παιχνίδι είναι ακόμη πιο δύσκολη. Θεωρώ ότι υπάρχει φαβορή και είναι η ομάδα του Τηλικράτη. Ξεκάθαρα, εγώ δεν κρίνω πίσω το δάχτυλό μου. Και νομίζω ότι οι παίχτες του Αστέρα πρέπει να υπερβάλλουν αυτούς για να μπορέσουν να διεκδικήσουν θετικό αποτέλεσμα. Βέβαια, οι παίχτες του Αστέρα έχουν ένα καλό ψυχολογικό, μια καλή ψυχολογία από την νίκη που έκαναν την περασμένη Κυριακή. Φτάνει αυτό. Φτάνει. Του δίνει την όθηση. Ένα συν. Είναι ένα συν. Μπορεί να μην φτάνει, αλλά είναι ένα συν στις αδυναμίες που παρουσιάζει. Του δίνει μια όθηση. Αλλά μέχρι εκεί. Λοιπόν, το θέμα είναι ότι θα προσθέσω κάτι άλλο σε αυτό που λες, δάσκαλε, ότι αυτά τα παιδιά έχουν κίνητρο. Θέλουν να αποδείξουν ότι αξίζουν να μείνουν στην κατηγορία. Απλώς θέλουν και την κατάλληλη βοήθεια που περιμένουν για να μπορέσουν να κάνουν πιο ανταγωνιστικό σύνολο με διάρκεια. Δηλαδή, όχι σε ένα παιχνίδι, σε δύο. Θα υπάρχει κορεσμός αν δεν ενισχυθεί η ομάδα. Ναι. Δεν μπορούν οι ίδιοι και οι ίδιοι και οι ίδιοι να βγάλουν ένα τέτοιο πρωτάθλημα. Δεν είναι τοπικό πρωτάθλημα. Ναι. Είναι πρωτάθλημα γάμα εθνικής. Και θέλω να πω κάτι που είναι, το θεωρώ πάρα πολύ σημαντικό. Σε ένα αγώνα, σε ένα πρωτάθλημα και τόσο μεγάλο όπως είναι το φετινό, γιατί δεν είναι στα από τα προηγούμενα χρόνια, δάσκαλε. Δεν γίνεται να παίξουν όλοι. Θα παίξουν από την αρχή. Θα παίξουν σιγά σιγά. Θα πάρουν χρόνο συμμετοχής όλοι. Δεν πρέπει να πετούν όλοι από την αρχή να παίξουν. Ή ο άλλος να λέει ότι εγώ θα φύγω γιατί είμαι center four και ο προπονητής με βάζει αμυντικό half. Ο προπονητής θα επιλέξει που θα παίξει και του δημιουργεί λέει, ψυχολογικό πρόβλημα. Είναι η νοοτροπία αυτή. Ναι, ποιος τον... δυστυχώς ναι. Είναι, όπου... είναι μείον για μια ομάδα όταν έχει παίκτες με τέτοιες νοοτροπίες. Κύριε, θα έρθει η ώρα σου, έμπα στον αγωνιστικό χώρο, απόδειξε ότι σε αδικό για να συνεχίσει να παίζεις και να είσαι βασικός. Ο Τζαβέλα στο αρέσει, Γκέργκυρα ήρθε σε ντερφόρ. Ο Μπάμπη στο τενέ που τον έβαλε. Back. Αριστερό μπακ. Πού έκανε καριέρα. Αριστερό μπακ. Λοιπόν. Ο προπονητή θα κρίνει πού θα παίξει. Σύμφωνα με τα προσόντα που έχει, τι δυνατότητε που έχει. Αν θέλει να παίξει σε ντερφόρ, είναι δουλειά δική σου. Πήγαινε παίξει το τοπικό, να παίξει όπου θέλει, center forward, να παίξει δεξί μπακ, ό,τι θέλει. Είναι συγκεκριμένα πράγματα. Ο προπονητής θα επιλέξει βάσει των δυσκολιών που έχει να αντιμετωπίσει. Και αυτό έχει να κάνει με τον αντίπαλο. Πώς παίζει ο αντίπαλος. Λοιπόν, ο Αστέρας βέβαια πήρε ένα ποδοσφαιριστή, το γνωστό σε όλους μας και πολύ αγαπητό και με πολλά πλούσια χαρακτηριστικά ως δυναμικότητα και ως αθλητή, το Ντιμητρόφσκι. Έχει φορέσει με επιτυχία τη φανέλα του ΑΟΚ. Αλλά ο Ντιμητρόφσκι θα μπει σιγά σιγά. Δεν είναι ακόμη 100% έτοιμος. Έγινε και μια προσπάθεια χτες το βράδυ και σήμερα να αποκτηθεί ακόμη ένας ποδοσφαιριστής ξένος. Δεν καρποφόρησαν οι επαφές. Υπάρχει βέβαια το χρονικό περιθώριο μέχρι το τέλος του μήνα για να γίνουν μεταγραφές. Σε αυτή την κατεύθυνση βρίσκεται το Αστέρας να μπορέσει να βρει τους παίχτες που χρειάζεται. Το θέμα είναι σε αυτήν την κατηγορία, Γιώργο, ότι πρέπει νωρίς να έχεις εναλλακτικές λύσεις ή πρόσθετες λύσεις στην ενδεκάδα σου, γιατί παιχνίδι που φεύγει δεν αναπληρώνεται. Είχαμε πει στα μέσα του Δεκέμβρη, δάσκαλοι εδώ στην εκπομπή, ότι οι ομάδες πρέπει να έχουν βρει ήδη τους μεταγραφικούς στόχους, να τους έχουν εντοπίσει για να έρθουν από νωρίς τον Ιανουάριο να ενισχύσουν την προσπάθεια. Αυτό είναι ένα θέμα, Γιώργο, που είναι ελληνικό. Εδώ βλέπεις στις μεγάλες ομάδες και ακόμα ψάχνουν να βρουν παίκτες. Ναι. Καταλάβες. Εντάξει. Λοιπόν, πάμε να δούμε την κάρτα των αποτελεσμάτων. Συγγνώμη, την κάρτα της αγωνιστικής. Λοιπόν, ΑΟΕ ΠΑΤΟ ΑΕΛ, Πανελευσινιακός, Παναγρενιακός. Εδώ ένα παιχνίδι που έχει φαβορεί και είναι η ομάδα της Λευσίνας. Αντιμετωπίζει τον Παναγρενιακό που έδειξε καλό πρόσωπο αγωνιστικό με τον νέο προπονητή, τον κύριο Κατσαρό, στο παιχνίδι με τον ΗΠΑΤΟ την προηγούμενη εβδομάδα. Φίκη είναι ο Αχπαχτιακός Αστέρας. Και εδώ είναι ένα παιχνίδι που η Φίκη είναι το φαβορή. Και αν ο Αστέρας χάσει και σε αυτό το παιχνίδι, γίνεται το μεγάλο φαβορή για να πάει στο τοπικό πρωτάθλημα. Ζάκηθος Διγενής Νεοχωρίου. Ένα παιχνίδι που έχει τα χαρακτηριστικά ενός ντέρμπι. Είναι σχεδόν ισόβαθμες οι δύο ομάδες, ένα βαθμό τους χωρίζει. Γιατί και η Ζάκηθος δεν έχει περιθώρια απώλεια βαθμών, ιδιαίτερα στην έδρα της. Βέβαια. Λοιπόν, Πάργα Τρίκαλα. Η ομάδα της Πάργας ενισχύθηκε κατά πολύ την προηγούμενη εβδομάδα. Πήρε αρκετούς ποδοσφαιριστές.
και η ομάδα των Τρικάλων να παίξει στους ποδοσφαιριστές. Ένας από αυτούς είναι και ο Νίκος Οκλητικός, ο δικός μας και κυρίως ποδοσφαιριστής. Πήγε, επέλεξε να συνεχίσει την καριέρα του στην ομάδα των Τρικάλων. Χαλκίδα, Βίζας Μεγάρων. Άλλες εποχές ήταν ένα πολύ μεγάλο ντέρμπι, αλλά εδώ η Χαλκίδα δεν πηγαίνει καλά φέτος. Ο Βίζας δείχνει ικανός, προέρχεται από μεγάλη νίκη και για εμάς, για την Κέρκυρα δηλαδή. Καλό θα ήταν να έρθει διπλό αυτό το παιχνίδι. Και ο Αστέρας με τον Τηλικράτη στις 3 η ώρα στο ενωσιακό γήπεδο στο Κανόνι θα πραγματοποιηθεί αυτή η αναμέτρηση. Τώρα, όσο αφορά το βαθμολογικό πίνακα, μπορούμε να το δούμε. Λοιπόν, η ΑΕΛ είναι συγκορφή με 17, όσο έχει η Ελευσίνα και η ομάδα που θα παίξει ο ΑΕΠΑΤΟ. Ο Τηλικράτης ήταν θέση με 16 βαθμούς, ο αντίπαλος Αστέρα Πετρίδη βρίσκεται πάρα πολύ ψηλά. 15 βαθμούς έχει η ομάδα των Τρικάλων, 14 έχει Φίκη, 13 τα Μέγαρα, 8 βλέπεις, δάσκαλε, υπάρχει μια διαφορά μετά, 13 με 8. Ναι. Λοιπόν, άρα πάει να δημιουργηθεί ένα γκρουπ ομάδων που θα παλέψουν περίπου 7 ομάδες για τις 5. Για δύο θέσεις. Ναι, για δύο θέσεις βέβαια. Λοιπόν, σωστά. Λοιπόν, Ζάκηθος 8, Αστέρας Πετρίδη 8 και αυτή την αγωνιστική κάτω από τη ζώνη του προϋβασμού είναι ο Διγενής με 7, η Πάργα με 7, Παναγρυγνιακός 6, Χαλκίδα 5 και Ναυπακτιακός Αστέρας στην τελευταία θέση με 3 βαθμούς. Λοιπόν, άρα από την 8η θέση, εγώ τον Ναυπακτιακό τον έχω βγάλει απ' έξω. Από την 8η μέχρι την 12η, γιατί και η Χαλκίδα είναι σε δύσκολη θα θέση. Θα παλέψουν... Και είναι δύσκολες οι ομάδες. Ναι. Λοιπόν, δεν ξέρω, θα το δείξει η πορεία πώς θα πάει όλη η ιστορία. Λοιπόν, αυτά όσον αφορά την γάμα εθνική κατηγορία. Πριν φύγουμε από την γάμα εθνική κατηγορία, να πούμε ότι θα δείξουμε κάποια στιγμιότυπα από το παιχνίδι της Κυριακής που μας πέρασε, που έγινε στην Πρέβεζα, μεταξύ των ομάδων του Θεσπρωτικού και της Αθλητικής Ένωσης Κανονιού για το πρωτάθλημα της ΓΑΜΑ Εθνικής Κατηγορίας Γυναικών. Ναι. Πρέπει να πω, όπως είπα και το προηγούμενο και τη Δευτέρα, η γυναική ομάδα της Κέρκυρας, Αθλητικής Ένωσης Κανονιού, είναι μια νεανικότατη ομάδα. Μπορώ να πω ότι ο μέσος όρος ηλικίας είναι 14,5 ετών. Ναι. Έπαιξε κατά διαστήματα καλό ποδόσφαιρο. Η νίκη με 6-0 δείχνει δηλαδή την ανωτερότητα της κερκυριακής ομάδος. Και να παρακολουθήσουμε κάποια στιγμιότυπα και κάποιες δηλώσεις αυτόν τον αγώνα. Ωραία, πάμε. Σε ένα βαρύ αγωνιστικό χώρο που δυσκόλεψε τις κινήσεις και των δύο ομάδων, τόσο του Κεραυνού Θεσπρωτικού όσο και της ΑΕ Κανονίου, η ομάδα της Κέρκυρας κέρδισε χωρίς κανένα πρόβλημα με 6-0 το μεσημέρι της Κυριακής για την δεύτερη αγωνιστική του πρωταθλήματος της τρίτης εθνικής και τον δεύτερο όμιλο στο Δημοτικό Στάδιο Πρέβεζας Αθανασία Τσουμελέκα. Χαρακτηριστικό του κακού αγωνιστικού χώρου ήταν οι πολλοί τραυματισμοί κοριτσιών καθ' όλη τη διάρκεια του αγώνα. Στις κερκίδες του κηπέδου, αρκετοί γονείς που ταξίδεψαν από το Θεσπρωτικό αλλά και από την Κέρκυρα, προκειμένου να ψυχώσουν τις προσπάθειες των κοριτσιών, ανάμεσά τους και ο Δήμαρχος Πρέβεζας Νίκος Γεωργάκος, καθώς και η ειδική σύμβουλος Δημάρχου Γιώτα Γεωργάκου. Οι φιλοξενούμενοι, εισέχοντας σε πολύ καλή μέρα τη Μαρία Κούρκουλου, που σημείωσε 4 τέρματα, δεν αντιμετώπισαν κανένα πρόβλημα απέναντι σε μια νέα ομάδα όπως αυτή του Κεραυνού Θεσπρωτικού. Η ομάδα της Κέρκυρας σημείωσε ακόμα 2 τέρματα με τη Σκοντολίπου και Νάνου. Έλα Κωνσταντίνα, έλα Κωνσταντίνα, στην μπάλα! Μπράβο! Βάλε δυνατά Μαρία το πόδι σου! Διώξε, διώξε! Άνοιξε το, πάρε Μαρία! Καλό, καλό! Πάμε! Ανέβα Στιώτη! Ανέβα, ανέβητε! Ανέβα Μαρία, πάνε την πιάση, ανέβα, πάνε την πιάση! Πάλι! Σήκω! Λοιπόν, 4 τέρματα για σένα, 6 συνολικά για την ομάδα σου. Πώς είδες το σημερινό παιχνίδι? Πολύ ωραία, το ευχαριστήθηκα. Παίζαμε πολύ επιθετικά όμως. Το γήπεδο πώς τον είδες, στον αγωνιστικό χώρο υπήρξαν αρκετοί τραυματισμοί. Παίζουμε και δύο ομάδες πολύ άγρια. Το γήπεδο δεν είναι και πολύ καλό, αλλά εντάξει, πειράζει. Αυτό. Η συνέχεια για την ομάδα σου? Πιστεύω θα συνεχίσουμε καλά. Και προσπαθούμε να πάμε για την εθνική. Να βγούμε πρώτα στον όμιλο. Καλή επιτυχία.
Λοιπόν, 6-0, βαριά ήταν θα λέγαμε για την ομάδα του Κεραυνού. Πώς είδες το παιχνίδι? Εντάξει, προσπάθησα, δεν έχουμε πολύ καιρό που κάνω προπονήσεις. Έκανα το καλύτερο, πιστεύω θα συνεχίσουμε καλύτερα. Και τον αγωνιστικό χώρο, όπως τον είδες, είδαμε υπήρξαν αρκετοί τραυματισμοί. Ήταν πολύ τραυματισμοί, είναι η αλήθεια. Παίξαμε πολύ επιθετικά, αλλά εντάξει, έτσι είναι η μπάλα. Και τι μπορούμε να περιμένουμε από την ομάδα του Κεραυνού από εδώ και πέρα? Πιστεύω πως θα ανέβουμε κι εμείς σιγά σιγά, θα δείξει. Καλή συνέχεια. Μεγάλη νίκη, 6-0. Βέβαια, ο αγωνιστικός χώρος τεράστιος, ειδικά για αυτό το πρωτάθλημα, αρκετοί τραυματισμοί. Αρκετοί τραυματισμοί. Αλήθεια είναι ότι είχε πολλές λακκούβες στο γήπεδο. Ήταν λίγο δύσκολο να παιχτεί σωστό ποδόσφαιρο γιατί τα κορίτσια φοβόντουσαν, αλλά δεν πειράζει. Όσο για το σκορ δεν έχει σημασία, είτε ένα, είτε δύο, είτε τρία. Το σημασία έχει σε αυτή την κατηγορία να παίζουν ωραία και να μαθαίνουν το άθλημα. Όχι κάτι παραπάνω. Στόχος δεν είναι πάντα η νίκη, είναι να παίζουμε ωραίο ποδόσφαιρο. Και το σημαντικό είναι ότι υπάρχουν κορίτσια τα οποία συμμετέχουν σε αυτά τα πρωταθλήματα. Είναι κορίτσια τα οποία είναι 12, 13, 14 και 15 χρονών στην πλειοψηφία. Λίγες είναι μεγάλες. Αυτό είναι κάτι θετικό, πιστεύω. Οπότε και οι μικρότερες μαζεύουν εμπειρίες έτσι για τη συνέχεια. Μαζεύουν εμπειρίες ώστε σε 1-2 χρόνια, ειδικά σε αυτή την ομάδα, να κάνουμε κάτι καλύτερο από το φετινό. Λοιπόν, να ευχαριστήσουμε καταρχήν το ON TV. Βέβαια, το πήραμε το θέμα έτοιμο, μας το έστειλε το θέμα όπως ήταν έτοιμο, με λεζάντες, τρέιλ, τα πάντα όλα. Λοιπόν, δεν έχουμε γράψει κάτι εμείς. Λοιπόν, για να δείξουμε τα στιγμιότυπα από αυτό το παιχνίδι. Εντάξει. Λοιπόν, πού πάμε? Πάμε τροπικό πρωτάθλημα. Αλφα κατηγορία. Αλφα κατηγορία. Υπάρχει το μεγάλο ντέρμπι. Στον Άγιο Μαθαίο. Στον Άγιο Μαθαίο, την Κυριακή τις 3 μεσημέρι. Ένα παιχνίδι που είναι σημαντικό από την άποψη ότι ο ΦΑΜ θέλει την νίκη για να πλησιάσει βαθμολογικά την ομάδα του Αθηναγιακού. Ναι, είναι ένα παιχνίδι που έχει τα χαρακτηριστικά ενός ντέρμπι. Κάθε φορά που συναντιούνται οι δύο ομάδες τα τελευταία χρόνια παίζονται όλα τα αποτελέσματα και νομίζω ότι σε αυτό το παιχνίδι θα δουν όσοι πάνε, εμείς θα πάμε και στο Πόλο και στο ΓΑΜΑ Εθνική, όσοι πάνε θα δουν ένα πολύ αξιόλογο παιχνίδι. Το θέμα είναι ότι πλέον έχει αποκτήσει ένα ξεχωριστό ενδιαφέρον το πρωτάθλημα της Α κατηγορίας, εκεί που φαινόταν ότι σε δύο αγωνιστικές έχουν κρυθεί τα πάντα. Νομίζω ότι το χθεσινό αποτέλεσμα, δάσκαλε, έχει δώσει αυτό το κλικ που ψάχναμε όλοι για να είναι ανταγωνιστικό το πρωτάθλημα μέχρι το τέλος. Βέβαια, έχει ξεφύγει βαθμολογικά τον Αγιακός. Έχει 4 βαθμούς διαφορά από τους διώχτες του. Ναι. Αλλά αν δεν καταφέρει να πάρει κάτι στο παιχνίδι με τον Άγιο Μαθαίο, είναι σαν να ξεκινά το πρωτάθλημα την αρχή. Πιστεύω ότι η ομάδα που θα μπορέσει να κυνηγήσει το φινάλι θα είναι ο ΦΑΜ. Το έχει ξαναπεί. Ναι. Λοιπόν, πάμε να δούμε την κάρτα με τα παιχνίδια που περιλαμβάνει αυτή η αγωνιστική στην Α κατηγορία της Επσκέρκυρας. Λοιπόν, αναγέννηση περιβολίου Θηναλιακός. Ένα παιχνίδι που το περιβόλι θέλει για να κλειδώσει από πολύ νωρίς την παραμονή στην κατηγορία. Ο Οδυσσέας Αβιωτών κάνει αγώνα δρόμου. ΠΑΟΚ Παξί. Και εδώ ένα παιχνίδι πάρα πολύ σημαντικό, κυρίως για τους γηπεδούχους. Σφακιανάκης Ολυμπιάδα. Και εδώ ένα παιχνίδι που και οι δύο θα διεκδικήσουν το θετικό αποτέλεσμα και κυρίως τους βαθμούς. Πιο πολύ ανάγκη της έχει ο Σφακιανάκης, η ομάδα του Σφακιανάκη, αλλά και η Ολυμπιάδα, όπου και να αγωνίζεται, θέλει και επιδιώκει να παίρνει βαθμούς. Κρόνος Κεραυνός Αγίου Νικολάου, ένα γειτονικό ντέρμπι. Ο Κρόνος ενισχύθηκε αρκετά στο μεταγραφικό παζάρι του Ιανουαρίου. Κάβος ΑΟ Κέρκυρα, Όλυμπος Αχιλλέας Νυφών. Βάσει βαθμολογικού πίνακα περιμένουμε να δούμε ντέρμπι, γιατί και οι δύο ομάδες βρίσκονται πολύ ψηλά σε αυτό. Θα δούμε τη βαθμολογία μετά. Και το παιχνίδι που προανέφερε, δάσκαλε, ο ΦΑΜ Θηναλιακός. Αυτή είναι η αγωνιστική. Πάμε να δούμε τη βαθμολογία έτσι όπως έχει διαμορφωθεί και μετά τη μεγάλη νίκη των Παξών την Πέμπτη απέναντι στην ομάδα του Θηναλιακού. Πάμε να δούμε τη βαθμολογία. Ο Θηναλιακός είναι στην κορυφή με 25 βαθμούς. Ακολουθεί η ομάδα της Κέρκυρας με 21. 18 έχουν δύο ομάδες, η Αχιλλέας Νυφών και ο ΦΑΜ, συγγνώμη, και ο Αχιλλέας Νυφών. 17 βαθμούς έχει το Περιβόλι, 16 Όλυμπος, 14 βαθμούς έχουν η Παξί, ο Άγιος Νικόλαος και ο Κρόνος, 13 η Ολυμπιάδα, ΠΑΟΚ 8, Σακενάκης 8, Κάβος 4 και Αβιώτες στην τελευταία θέση με 3 βαθμούς. Αυτή ήταν η βαθμολογία. Και
Αναμένω μεγάλο ενδιαφέρον αυτή την αγωνιστική αλλά και την επόμενη για να δούμε αν θα, αυτό που λέγαμε πριν, θα είναι ανταγωνιστικό το πρωτάθλημα μέχρι τέλος ή κάπου εδώ θα σημάνει και τη λήξη του. Λοιπόν, πάμε Α κατηγορία. Πάμε. Λοιπόν, Α κατηγορία, η οποία δεν θα γίνει το, η εμβόλυμη που έχει την επόμενη Τετάρτη. Λόγω των μεικτών ομάδων. Λόγω των μεικτών ομάδων ξεκινάει το πρωτάθλημα. Λοιπόν, υπάρχουν αγωνιστικές υποχρεώσεις των μεικτών, εν πάση περιπτώσει. Λοιπόν, πάμε να δούμε Α κατηγορία την αγωνιστική. Περουλάδες Φίνικες, Ατρόμητος Άφρας Ηρακλής Φακερών, ΓΕΠ ΑΕΚ Ανωνιού, Σπάρτιλας Δίας Κασιόπης. Αυτή είναι. Ο Σπάρτιλας θα παίξει στο Σκυπριακό από ό,τι διάβασα. Λοιπόν, πάμε να δούμε και το βαθμολογικό πίνακα να θυμηθούμε. Τι συμβαίνει εκεί. Η ΑΕΦ Άκρον στην κορυφή με 30 βαθμούς. Ακολουθεί η ομάδα από την Κασιόπη Οδίας 27. Ο Εθνικός Περιλάδων έχει 22, 17 οι Φίνικες, 14 Σφακερά, 10 ΓΕΠ και οι υπόλοιπες ομάδες στο κανόνι Άφρας, Σπάρτιλας που συμμετέχουν σε αυτό το πρωτάθλημα. Πάμε και στο Νότο. Να δούμε τις συναντήσεις που θα γίνουν. Λοιπόν, Βασιλάτικα Βολίδα. Η Βολίδα από το μήνα Φεβρουάριο νομίζω θα γυρίσει στη φυσική της έδρα στους Καστελάνους. Από ό,τι λένε οι πληροφορίες οι δικές μου. Ομόνια Μέγας Αλέξανδρος, Αστέρας Μοναετίκο Κανάγια, Μπενίτσες Ηρακλής Αγίων 10 και Θύελα και Ναυνός Δραγωτινών. Ένα γήπεδο δάσκαλε που έχουμε πει πάρα πολλές φορές ότι είναι από τα καλύτερα γήπεδα της Κέρκυρας και αυτά τα λεφτά που έχουν βγει από το Φιλόδημο 2 καλό είναι να αξιοποιηθούν σωστά για να μπορέσει αυτό το γήπεδο να είναι ένα κέντρο, αθλητικό κέντρο της περιοχής που θα έχουν δυνατότητα να το ευχαριστούνται όλοι όσοι θέλουν να ασχοληθούν με το ποδόσφαιρο και επειδή έχει και τόσους πολλούς χώρους γύρω-γύρω μπορούν να γίνουν πολλά πράγματα. Το θέμα Γιώργο είναι το εξής κατά τη δική μου άποψη. Θα πρέπει ξανά να γίνει με χλωροτάπητα ή να γίνει με ένα τελευταίο τύπου τεχνητό χλωροτάπητα. Καταρχήν, ναι. Το πρόγραμμα φιλόδημο σηματοδότηση που έχουμε δει στα χέρια, που έχουμε στα χέρια μας, δεν αναφέρει κάτι τέτοιο. Αναφέρει ότι υπάρχει ένα ποσό 172.000 ευρώ για δημιουργία γηπέδου 5x5 με συνδετικό χλωροτάπητα, δηλαδή το γήπεδο 5x5, η βάση του, η υποδομή του υπάρχει, και συντήρηση αποδητηρίων, μπάγκων κτλ. Μιλάμε και τώρα σε για... ποιον αγωνιστικό χώρο θα παίξουν. Ναι, μιλάμε τώρα για ένα ποσό πολύ μεγάλο. Αυτό που είπαμε είναι το φιλόδημο 2. Ναι. Για ένα ποσό τεράστιο που με αυτά τα χρήματα κάνει ό,τι θέλει εκεί πέρα. Ας κάνουν ό,τι θέλουν, άλλο ρωτάω. Όχι, δεν είναι να κάνουν ό,τι θέλουν. Ναι. Δεν υπάρχει κανένα λόγο να γίνει γήπεδο 5x5. Κανένα λόγο. Για κανένα λόγο. Μπορούν με αυτά τα χρήματα να τα αξιοποιήσουν σωστά. Και επειδή τα γήπεδα, όπως ξέρεις, με το φυσικό χλωτάπητα στην Κέρκυρα δεν μπορούν να ζήσουν, είναι πολλά τα κόστη και να ρωτήσουν καλύτερα τα παιδιά του μεγάλου το κόστος. Και να ρωτήσουν καλά τα παιδιά της Βολίδας που το συντηρούσαν αυτό το γήπεδο, πόσο υστερούνταν από την οικογένειά τους για να βρουν τα κονδύλια και τα χρήματα δηλαδή για να το συντηρήσουν. Αυτό λέμε. Άραγε σε τι γήπεδο θα παίξουν. Επειδή υπάρχει πολύ καλή υποδομή σε αυτό το γήπεδο, εγώ το έζησα Δέλτα Εθνική με τη Βολίδα. Που παράδειγμα κάνει ένα παιχνίδι με τον Απόλλωνα Πάργας ή με τον Αχαίρο Κανελακίου, έβρεχε κατά οχτωδός. Τότε με την ομάδα να παίζει ο Δούτσης, ο Μπολάνο. Δεν με απαντάς. Ναι, δεν κρατούσε καν νερό. Υποδομή δηλαδή υπάρχει. Άρα με τη συνθετικό χλωτάπητα τελευταίας γενιάς μπορεί αυτό το γήπεδο να αποκτήσει πραγματικά ζωή και θα βοηθήσει και, θα βοηθήσει και τα παιδιά που πηγαίνουν στο σχολείο δίπλα για να αποκτήσουν επιτέλους μια ομάδα, γενικά μιλάω, όχι για τη Βολίδα, μια ομάδα που να ξεχυλίζει από ταλέντο. Γιατί έτσι όπως είναι η κατάσταση εκεί πέρα, δυσκολεύουν τα πράγματα γιατί θέλει πολύ συντήρηση το γήπεδο με φυσικό χλωτάπητα. Παραδείγματα πολλά. Δεν μου απάντησες. Πες μου. Σε ποιο γήπεδο θα παίξουν που λες ότι θα πάνε να παίξουν σε αυτό το γήπεδο. Σε αυτό που υπήρχε πριν. Ποιο. Το συντήρησαν. Έβρεξε όπως το στάδιο. Ναι. Λοιπόν, βγήκε πράσινο, το περιποιήθηκαν αυτό το πράσινο, το πάτησαν, το κούρεψαν, το έφεραν σε μια επιθυμητή κατάσταση. Εντάξει. Ναι. Λοιπόν, για να μπορέσουν να αγωνιστούν. Εντάξει. Αλλά το έχω πει πολλές φορές, τα χρήματα, τα χρήματα από το φιλόδημο 2 είναι καλό να αξιοποιηθούν σωστά. Όχι για γήπεδο 5x5 το οποίο θα είναι άχρηστο. Όταν υπάρχει, Γιώργο, ένα γήπεδο με χλωροτάπητα, ο κανονισμός είναι μία προπόνηση και κάθε 15 μέρες ο αγώνας. Μία προπόνηση τη βδομάδα και κάθε 15 ένα παιχνίδι στο γήπεδο αυτό. Κοίτα, επειδή εγώ έχω ασχοληθεί πολύ με το χλωτάπητα λόγω ΑΟ Κέρκυρα και το πώς θα κάναμε προπόνηση σε ξενοδοχείο στη Μεσογείο και πώς θα κάναμε μετά προπόνηση στο γήπεδο του Κρίκη στη Μαρίνα.
και το πώς μετά πήραμε τον Μπλάντραφο, τα Γαζάτικα και πώς θα γίνει η προπόνηση στα Γαζάτικα. Μετά ήρθε στη ζωή μας και ο Μπλάντραφος. Και όλη αυτή η κουβέντα που έκανα με τις γεωπόνες και όλους όσους ασχολούνταν με συντήρηση του Κλωτάπητα, δεν μπορώ να κουβεντιάσω άλλο αυτό το θέμα. Πραγματικά είναι ένα θέμα που μόνο και μόνο που είπες, δάσκαλε, μία προπόνηση τη εβδομάδα, τόσο είναι. Αλλά πιανό να τα πεις. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Πάμε να δούμε βαθμολογικό πίνακα. Α κατηγορία Νότιο Όμιλο. Εκεί είναι η Μπενίτσα στην κορφή με 27 βαθμούς. Η Ομόνια έχει 25, η Βολίδα 21, η Ηρακλής Αιγαίου 10-20, ο Μέγαρος Αλέξανδρος 19, Μωραϊτικα 14, η Ήλα 9 και ακολουθούν οι υπόλοιπες ομάδες. Οι τέσσερις ομάδες από κάθε όμιλο θα συναντηθούν μετά και κουβαλούν μαζί τους και τη βαθμολογία. Για να το ξεκαθαρίσουμε αυτό. Εντάξει. Λοιπόν, τι άλλο έχουμε, δάσκαλε? Πάμε στην Ατμοσφαίριση. Α, μεγάλο παιχνίδι. Με το Καλαμάκι, άλλαξε ώρα. Η νέα ώρα παιχνιδιού είναι 1:30 το μεσημέρι. Στο κολυμπητήριο Σπύρος Γιαννιώτης της Κέρκυρας θα πραγματοποιηθεί η αναμέτρηση ανάμεσα στον ΑΚ και την ομάδα του Καλαμακίου. Ένα παιχνίδι πραγματικά πάρα πολύ δύσκολο με μια ομάδα που έχει τον ίδιο στόχο με τον ΑΟΚ. Ο ΝΑΟΚ όμως έχει προβλήματα και όταν μιλάμε για προβλήματα μιλάμε για τον πρώτο σκόρ, τον Γλούμη, τον Δημήτρη, ο οποίος έχει ίωση. Και επίσης ίωση έχει και ο βασικός του φουνταριστός, ο Νίκος Κουγεράκης. Και γίνεται τώρα με αντιβίωση κτλ. Πώς θα βρουν τον τρόπο και τη δύναμη αυτά τα παιδιά να αγωνιστούν. Και την προηγούμενη εβδομάδα είχαμε τέτοια προβλήματα. Αλλά ο αντίπαλος ήταν τέτοιος που δεν υπήρχε και πολύ μεγάλη σημασία. Πιστεύω ότι έχουμε και κάποιες δηλώσεις. Έχουμε, του Σπύρου του Καρδόνα. Ναι. Λοιπόν, 1:30. Καλό θα ήταν οι Κερκυραίοι να στηρίξουν αυτή την προσπάθεια. Είναι ένα πολύ ωραίο άθλημα. Την προηγούμενη αγωνιστική πραγματικά χάρηκα πάρα πολύ γιατί ήρθε πάρα πολλοί κόσμος για να δει την ομάδα ΝΑΟΚ του Πόλο. Και νομίζω αυτό θα γίνει και αυτή την εβδομάδα, γιατί είναι και σε καλή ώρα, 1:30. Ναι. Πριν πάνε στο σπίτι τους για φαγητό κτλ. Πριν πάνε για την Μπαστιτσάδα. Ό,τι είναι, ναι. Ό,τι έχει όρεξη ο καθένας. Λοιπόν, πάμε να δούμε τις δηλώσεις του Σπύρου του Καρδόνα για αυτό το παιχνίδι και επιστρέφουμε. Παίζουμε την Κυριακή, έχει γίνει μια αλλαγή της ώρας. Παίζουμε μια μισή ώρα, όχι τρεις που ήταν στο πρόγραμμα. Με την ομάδα του Ναυτικού Ομίλου Καλαμακίου. Ένα παιχνίδι ζωής και θανάτου. Ένα παιχνίδι που στα χαρτιά είναι ένα παιχνίδι από αυτά που θέλουμε να κερδίσουμε. Νομίζω ότι είναι μέσα στις δυνατότητες μας. Βέβαια, αντιμετωπίζουμε αρκετά προβλήματα λόγω ασθενειών. Ο Κουγεράκης είχε γρήπη όλη τη βδομάδα. Ελπίζω σήμερα να είναι καλύτερα ή αύριο να καταφέρει να έρθει. Έχουμε και το πρόβλημα με το αεροδρόμιο που είναι κλειστό. Και ο Γλούμης είχε κάποια ίωση, το ταλαιπωρούσε με πολύ βήχα. Όχι πυρετό, ευτυχώς. Ο Μελιδονιώτης αποθεραπεύτηκε και 2-3 παιδιά πάλι έχουν ένα θέμα λίγο γενικώς, υπάρχουν κάποιες ψιλοϊώσεις, ευτυχώς δεν έχουν πυρετός. Θα δούμε, ελπίζουμε ότι θα είμαστε όπως πρέπει στο παιχνίδι, να μας επηρεάσουν αυτές οι ασθένειες και να μπορέσουμε να πάρουμε τους τρεις πρώτους βαθμούς που είναι ο στόχος μας, έτσι, γιατί είναι οι ομάδες αυτές, το Καλαμάκι, το Χαϊδάρι και κατά δεύτερο λόγο ο ΟΑΚ Βόλου, ομάδες που θέλουμε να βάλουμε από κάτω στη βαθμολογία. Αυτά. 1:30 λοιπόν, περιμένουμε ο κόσμος να έρθει να μας βοηθήσει. Έτσι, αυτά. Αυτά από το Σπύρο του Καρδόνα. Λοιπόν, 1:30, ΝΑΟΚ Καλαμάκι, ένα παιχνίδι ντέρμπι και νομίζω να έχει και αίσια κατάληξη για την ομάδα του ΝΑΟΚ. Να χειροκροτήσουμε την πρώτη νίκη. Να πανηγυρίσουμε όλοι μαζί την πρώτη νίκη. Λοιπόν, και επίσης έχει και η Άντε 15 ταξίδι, ξεκινάει το Πανελλήνιο με την ομάδα του Πίτερ Μπαϊκοβιτς. Θα πάει στα Γιάννενα. Ένα ταξίδι βέβαια με πολλά προβλήματα και αυτό λόγω των ιώσεων. Όπως ξέρεις, δάσκαλε, τα σχολεία υπολειτουργούν και εννοώ υπολειτουργούν, όχι που φταίνει κάτι εκπαιδευτική. Απλώς η παρουσία των μαθητών και των μαθητριών στην αίθουσα όλο και μειώνεται. Και αυτό έχει συνέπεια και στα αθλήματα και συγκεκριμένα στο πόλο, που ο Πίτερ θα δυσκολευτεί πάρα πολύ για την αποστολή του συγκεκριμένου παιχνιδιού. Γιατί πολλά παιδιά προέρχονται από ίωση ή βρίσκονται στο στάδιο της ανάρρωσης. Και ξέρεις στο πόλο ότι άμα είσαι αδύναμος, δεν μπορείς να κολυμπήσεις ούτε 50 μέτρα. Λοιπόν, τι άλλο έχουμε? Εσκαβδέ. Εσκαβδέ. Λοιπόν, πάμε. Εσκαβδέ να δούμε την κάρτα. Επιστρέφουμε στην εγώ δράση. Υπήρχε το παιχνίδι το ξαναβολής που έγινε με την ομάδα του Κυρκυριακού να κερδίζει την Αστράκα. Λοιπόν, αυτή η αγωνιστική είναι Αστράκα Ιόνιος, Θρύλος Ιωαννίνων Λέων, Νικόπολη Μολωσή, Φέακας Κυρκυριακός και Ρεπό έχει ΓΕΚ. Λοιπόν,
Ο Ιόνης, όπως ξέρουμε πολύ καλά, οδηγεί την κούρσα δάσκαλη σε αυτό το πρωτάθλημα. Έχει 14 βαθμούς σε 7 παιχνίδια. Ακολουθεί η Νικόπολη με 13. 11 έχει ο Θρύλος και ο Κυριακός Οφέακας. 9 έχει η ομάδα Λέων Κέρκυρας, η Αστράκα, η ΓΕΚ και η Μολωσή. Αυτή είναι η κάρτα της καινούργιας βαθμολογίας, γιατί προσθέσαμε το παιχνίδι του Κυριακού που το χρωστούσε με την Αστράκα. Και πέρασε η φορά. Ναι, λοιπόν. Αυτά. Πάμε σε διάλειμμα και επιστρέφουμε. Ένα μεγάλο ποδοσφαιρικό γεγονός για την Κέρκυρα. Η μεγάλη συνεργασία της Φακιανάκης Academy με την ΠΑΕ Ολυμπιακός. Η Σχολή Ποδοσφαίρου του Ολυμπιακού εμπιστεύτηκε την εκπροσώπησή της στην Κέρκυρα στις Φακιανάκης Academy. Σφακιανάκης Academy και Ολυμπιακός. Μια κορυφαία συνεργασία. Για επικοινωνία, πληροφορίες, εγγραφές 266 10 44 444. Η Σφακιανάκης Academy μπαίνει σε μια νέα εποχή. Ένα μεγάλο ποδοσφαιρικό γεγονός για την Κέρκυρα. Η μεγάλη συνεργασία της Φακιανάκης Academy με την ΠΑΕ Ολυμπιακός. Η Σχολή Ποδοσφαίρου του Ολυμπιακού εμπιστεύτηκε την εκπροσώπησή της στην Κέρκυρα στις Φακιανάκης Academy. Σφακιανάκης Academy και Ολυμπιακός. Μια κορυφαία συνεργασία. Για επικοινωνία, πληροφορίες, εγγραφές 266 10 44 444. Η Σφακιανάκης Academy μπαίνει σε μια νέα εποχή. Και να περάσουμε, Γιώργο, στο δεύτερο μέρος της δικής μας εκπομπής. Είναι αφιερωμένη στην κοπή της πίτας του ενός από τα ιστορικότερα σωματεία της Κέρκυρας, του ναυτικού αθλητικού της Κέρκυρας. Όχι μόνο της Κέρκυρας. Όχι μόνο της Κέρκυρας, βέβαια. Μαζί με τον Πανελλήνιο και τον Ολυμπιακό είναι πιο ένας σύλλογος, ο οποίος βέβαια έχει βγάλει ολυμπιονίκες, πανευρωπαϊκές θέσεις, παγκόσμιες θέσεις, πανελλήνιες και εκτός αυτού βέβαια πάρα πολλά παιδιά τα οποία είναι επιστήμονες και κοσμούν την κερκυριακή και την ελληνική κοινωνία. Είναι ο σύλλογος που μπογιάζει τα νέα παιδιά της Κέρκυρας με τον αθλητισμό. Αυτό είναι όλο το νόημα του ΝΑΟΚ στην Κέρκυρα όλα αυτά τα χρόνια από την ημέρα που ήρθε στη ζωή. Και βέβαια θέλω να ευχαριστήσω και εγώ τον πρόεδρο και το Διοικητικό Συμβούλιο του Ναυτικού Αθλητικού Ομίλου Κέρκυρας για τη μεγάλη τιμή που μου έκαναν να με τιμήσουν. Και βέβαια να ευχηθώ να έχουν πάντα επιτυχίες. Μπράβο, δάσκαλε. Συγχαρητήρια. Πάντα επιτυχίες. Συγχαρητήρια, δάσκαλε. Πολύ τιμητική πλακέτα για όλα αυτά τα χρόνια που έχεις προσφέρει στον αθλητισμό της Κέρκυρας. Και ως αθλητής και ως δημοσιογράφος, αλλά και ως αγαπητός στην κοινωνία του τόπου. Να είσαι καλά, να έχεις και η συνεργεία σου και να είσαι εδώ κοντά μας. Ελπίζουμε. Λοιπόν, πάμε να δούμε την πίτα του ΝΑΟ και αυτή την πολύ ωραία εκδήλωση που έγινε στο Δημοτικό Θέατρο του νησιού. Να είστε καλά. Καλό βράδυ. Τα πούμε ξανά τη Δευτέρα. Και Δευτέρα πάλι κοντά σας. Thank you.
Το σημερινό πρόγραμμα θα περιέχει τις εξής ενότητες. Θα προηγηθεί ο καθιερωμένος λόγος του Προέδρου, όπου παράλληλα θα αποτελεί και μια υπόπνηση των ουσιαστικών σταθμών των αθλητικών, κοινωνικών και πολιτικών καταστάσεων που αφορούσαν κατά τη διάρκεια της προηγούμενης χρονιάς τη λειτουργία του ομίλου μας. Εν συνεχεία θα ακολουθήσει η βράβευση παλιών αθλητών και προσωπικότητων που συνέδεσαν τη ζωή τους και το έργο τους με τη δραστηριότητα του ΝΑΟΚ. Και τέλος, η εκδήλωση θα ολοκληρωθεί με τη βράβευση ενεργών αθλητών και αθλητριών του ομίλου, δηλαδή των παιδιών και των εφήβων που σε καθημερινή βάση κοπιάζουν και αγωνίζονται για να τιμήσουν τα χρώματα του ομίλου. Αλλά ας μην χρονοτριβώ και ας δώσουμε το λόγο στον Πρόεδρο, τον κύριο Δημουλή. Ευχαριστώ πολύ. Καλησπέρα, καλή χρονιά σε όλους. Παρουσιολογιώται εκπρόσωπο του Σεβασμιωτάτου, πατέρα Αθανάσια Κοκκινόπουλος, ευχαριστούμε. Αξιότιμοι βουλευτές, κύριε Δήμαρχε, Περιφερειακή και Δημοτική Σύμβουλη, υπόλοιπες αρχές, σας ευχαριστούμε που μας τιμάτε σήμερα με την παρουσία σας. Να με συγχωρέσετε να ξέρεις κάποιον. Η σχέση μας των Κερκυραίων με τη θάλασσα, Πανίκουπη, Λέμβος, Κολύμπη, αποτελεί μέρος της ζωής μας και του πολιτισμού μας. Η ενασχόληση με τα ναυτικά σπορ και η απόκτηση δεξιοτήτων έγινε σταδιακά μέρος της καθημερινότητας των νέων της εποχής του 20ου αιώνα και φυσικά οραματίστηκαν και δημιούργησαν το πρώτο σωματείο, ναυταρχητικό σωματείο του 1902, τον Φιλαθλητικό. Μετέπειτα ΝΟΚ και φυσικά πίσημα 1935 τον ΝΑΟΚ. Άρα έχουμε 88 χρόνια ζωντανής πορείας στον χρόνο. Έκτοτε το σωματείο μας έχει μια διαρκή πορεία αθλητικών δραστηριοτήτων στα Ολυμπιακά αθλήματα όπως στην κολύμβηση, την υδατοσφαίριση, στην ιστιοπλοεία, στην ποδηλασία και στα μη Ολυμπιακά, η αθλητική αλεία και το beach tennis που είναι πρόσφατα ενσωματωμένο στις αθλητικές μας δραστηριότητες. Στις εγκαταστάσεις μας φιλοξενήθηκαν όλα αυτά τα χρόνια χιλιάδες νέοι γενναίες που ασχολήθηκαν με τα αθλήματα του νερού, βοηθούμενοι από τους προπονητές μας, οι οποίοι μέσα από ξένα εγχειρίδια, αρχικώς, απέκτησαν προπονητικές γνώσεις που εφάρμοσαν και υλοποιούσαν στις προπονήσεις των τμήματων του ομίλου. Έτσι, με την πάροδο του χρόνου, οι αθλητές μας άρχισαν να πετυχαίνουν σπουδαίες διακρίσεις σε πανελλήνιους, βαλκανικούς, μεσογειακούς, αλλά και παγκόσμιους αγώνες. Αποκορύφωμα όμως όλων αυτών ήταν η Ολυμπιακή επιτυχία του Σπύρου Γιαννιώτη με την κατάκτηση του ασημένιου με την κατάκτηση του ασημένιου μεταλλίου στο Ρίο, που συγκίνησε όχι μόνο εμάς τους Κερκυραίους ως φυσικά γέννημα θέρμα του ΝΑΟΚ Σπύρος, αλλά όλο τον απαντεχού ελληνισμό για την συγκλονιστική του κούρσα που καθήλωσε ομολογουμένως όλη την παγκόσμια αθλητική κοινότητα. Όπως επίσης και για το fair play, το οποίο δεν θα ξεχαστεί ποτέ, αν και του δόθηκε η δυνατότητα να διεκδικήσει, γιατί ήταν μια κούρσα μιας ανάσας, ο Σπύρος δεν δέχθηκε να υποστηρίξει την ένσταση. Συγχαρητήρια, Σπύρο. Η ζωή λοιπόν όλων αυτών των αθλητών που πέρασαν από τον Όμιλο συνδέθηκε με την ιστορία μας αλλά και με τη μετέπειτα εξέλιξή μας. Ο ΝΑΟΚ αποτέλεσε κομμάτι της ύπαρξής μας. Πήραν αρχές και αξίες όλα τα παιδιά που ασχολήθηκαν. Τους βοήθησαν να διαπρέψουν όχι μόνο στην επαγγελματική τους σταδιοδρομία, αλλά και να διαμορφώσουν ακέραιους χαρακτήρες, να γίνουν υγιή μέλη της κοινωνίας μας. Ιδιαίτερη μνήμα θα κάνουμε και στους διοικητικούς παράγοντες εκείνης της εποχής, οι οποίοι συνέβαλαν στο να δημιουργηθεί όλος αυτός ο μεγάλος ναυταρχητικός οργανισμός. Με τα πολεμικά, ο πρώτος μεγάλος διοικητικός ηγέτης του ΝΑΟΚ ήταν ο εκ Μυτιλήνης Ανάργυρος Γαλινός, ο οποίος στην ουσία οραματίστηκε και συντόνισε τις αρχικές ενέργειες για τη μετεγκατάσταση του ομίλου στις ιστορικές του εγκαταστάσεις. Επίσης,
φρόντισε για την ανάπτυξη των τμήματων, όπως και για την απόκτηση εκείνη την εποχή, τη δύσκολη εποχή που τα οικονομικά δεν ήταν και τόσο καλά για τους συμπατριώτες μας, να αποκτήσουμε αθλητικό υλικό, λέμβους, ιστιοπλοϊκές λέμβους, που ήταν πανάκριβα. Δυστυχώς όμως, λόγω πολιτικών προβλημάτων, εξωθήθηκε σε παραίτηση και δεν μπόρεσε να απολαύσει την υλοποίηση των στόχων του. Άξιοι συμπαραστάτες και ακόλουθοί του στην πορεία προς την αναγέννηση του ομίλου τη δεκαετία του 60, αλλά και σε επόμενες δεκαετίες, ήταν και εξής παράγοντες. Αξιομνημόνευτοι: Φιλάρδος Κορονάκης, Λεωνίδας Μαθιουδάκης, Κοσμάς Μπαμίχας, Τάκης Κρητικός, Γιώργος Κατζάρης, καθώς και μια νεότερη γενιά παραγόντων όπως ο Τάσος Σαβανής, Τζίος, ο Κώστας Παυλογιάννης και ο Κώστας, ευχαριστούμε που μας τιμήσατε με την παρουσία σας. Ο Νίκος ο Πρέσας, ο Θόδωρος Παπίδης, ο Ιάκωβος Πρωτοψάλτης, ο Τάκης ο Λέλας, ο Παναγιώτης Πετσάλης, ο Σπύρος ο Κοτός, ο Γιάννης Μπαμίχας, ο Ανδρέας Μεταλλινός, ο Χριστόφορος ο Νικολούζος και οι νεότεροι, ο Ντίνος ο Λούμπος, ο Λευτέρης Λιντοβόης, ο Σπύρος ο Μίχας και ο Τηλέμαχος Γαβαλάς. Καθώς επίσης και πολλοί ακόμα που προσέφεραν τα πάντα για την άνοδο και τη συνέχεια του ομίλου μας στο ταξίδι του χρόνου. Έτσι, μετά από αυτή την ιστορική αναφορά στους δικούς παράγοντες που υπηρέτησαν με πολύ αγάπη τον όμιλό μας, φτάνουμε στο σήμερα. Στο σήμερα του ΝΑΟΚ, που συνεχίζει απρόσκοπτα το ταξίδι του παρά τις δυσκολίες και τα εμπόδια που συναντάει. Σήμερα λοιπόν ο ΝΑΟΚ συμμετέχει στα κεντρικά όργανα των Ολυμπιακών Ομοσπονδιών ΚΟΕ και ΕΚΟΜΣ, στην πρώτη με τον Άκη τον Παυλογιάννη, που είναι εκλεγμένο διοικητικό σύμβουλο στην ΚΟΕ, και με τον υποφαινόμενο στην δημητική θέση του αντιπρόεδρου στην ΕΚΟΜΣ. Το Φλεβάρι λοιπόν του 2022 μας επισκέπτεται ο Υφυπουργός Εσωτερικών, ο κ. Πέτσας, συνοδευόμενος από τη δήμαρχό μας, και εξαγγέλει την κατασκευή κολυμπητηρίου προϋπολογισμού 5 εκατομμυρίων ευρώ στις ιστορικές μας εγκαταστάσεις. Μια πολύ ευχάριστη είδηση. Περνάει ο καιρός. Έχουν περάσει ήδη 10-11 μήνες. Πώς θα υλοποιηθεί αυτό, αν δεν ξεκαθαριστεί το διοικητικό καθεστώς? Ποιος θα είναι ο ρόλος του ομίλου μας στις χρήσεις των δικών του εγκαταστάσεων, με ΦΕΚ και φυσικά προγραμματικές συμβάσεις, για να μπορεί να εξασφαλιστεί ο όμιλος στο δυνικές? Είμαστε ακόμα σε αναμονή. Σε αναμονή για την έκδοση αυτού του περιβόητου ΦΕΚ, που θα σηματοδοτήσει την ολοκλήρωση των ενεργειών για τη θεσμική κατοχύρωση του θαλασσίου μετόπου στην τοπική κοινότητα και με αυτόν τον τρόπο τη διασφάλιση των εγκαταστάσεών μας και του σημαντικού έργου που παρέχεται εκεί και θα συνεχίσει να παρέχεται και στα επόμενα χρόνια. Απαραίτητη λοιπόν προϋπόθεση για τη βιωσιμότητα των τμήματων μας είναι να γνωρίζουμε ότι ο ΝΑΟΚ μας ανήκει. Ανήκει στην κερκυριακή κοινωνία, όπως όλοι μας γνωρίζαμε μέχρι σήμερα. Στόχος μας είναι πλέον ο ΝΑΟΚ να διατηρήσει την οικονομική του αυτοτέλεια για την ανέξοδη άθληση των παιδιών του, όπως επίσης και να μπορεί να λειτουργεί απρόσκοπτα. 17 προπονητές έχουμε, ασφαλιστικές φορές, πάνω από 70 πανελλήνιες αποστολές. Ένας οργανισμός που έχουμε έξοδα στα βανάκια μας, παντού. Πρέπει λοιπόν όλα αυτά τα χαρακτηριστικά να παραμείνουν αναλύωτα στον χώρο των εγκαταστάσεων, που όλη η Κέρκυρα και μεγάλο μέρος της χώρας γνωρίζουν ως ΝΑΟΚ. Να συνεχίσουμε με όλες μας τις δυνάμεις να προστατεύουμε μια δημόσια κοινωνικότητα που αποκτά χαρακτηριστικά άθλησης, επικοινωνίας και συνύπαρξης στο κέντρο του αστικού ιστού. Προέχει λοιπόν να διασφαλίσουμε την ομαλή λειτουργία του και να εγγυηθούμε την πολιτισμική αξία ενός πεδίου που αποτελεί κτήμα και μνήμη όλης της κερκυριακής κοινωνίας. Είναι πολύ σπουδαίο, παιδιά, το έργο που διατηρούμε στον ΝΑΟΚ και επιτελείται στον Όμιλο. Γιατί προσφέρει υγεία, αθλητισμό στην νεολαία μας, μακριά από τους κινδύνους της εποχής. Είμαστε λοιπόν πολύ υπερήφανοι που ο ΝΑΟΚ δεν σταμάτησε ούτε μια μέρα την αθλητική του λειτουργία. Εδώ θα ήθελα να ευχαριστήσω το Διοικητικό μου Συμβούλιο και τους συνεργάτες μου, τους εφόρους των τμήματων μας, που ομόφωνα προγραμματίζουμε και υλοποιούμε τους αθλητικούς σκοπούς του ομίλου, τους προπονητές μας, τους αναρρύθμιτους επώνυμους και ανώνυμους φίλους μας, τα μέλη μας και φυσικά τους γονείς των αθλητών μας,
που συμπαραστέκονται και ενισχύουν τις αθλητικές δραστηριότητες των παιδιών μας. Τελειώνοντας, θα ήθελα να σας ευχαριστήσω όλους και όλες που μας τιμήσατε με την παρουσία σας και να ευχηθώ καλή και δημιουργική χρονιά. Καλή επιτυχία στα παιδιά μας. Είναι χρήσιμο σε τέτοιες εκδηλώσεις, γιορτές, όταν βρίσκεται η οικογένεια του ΝΑΟΚ, να τιμώνται πρόσωπα που με την αδιοτελή τους αγάπη, προσφορά και παρουσία βοήθησαν την καλή πορεία του ομίλου μας. Ένας από τους αθλητές που αναδείχθησαν στον όμιλό μας, βάζοντας και αυτός ένα λιθαράκι στο όλο οικοδόμημα της οικογένειας του ΝΑΟΚ, είναι και ο Σπύρος Γιαννιώτης. Είναι δύο φορές παγκόσμιος πρωταθλητής μαραθώνιας κολύμβησης, open water, με 5 συνεχόμενες συμμετοχές σε Ολυμπιακούς αγώνες από το 2000 έως το 2016. Είναι ασημένιος Ολυμπιονίκης στα 10.000 water μαραθώνιας κολύμβησης στους Ολυμπιακούς αγώνες του 2000. Πέμπτος και έβδομος Ολυμπιονίκης στην Αθήνα το 2004 στην κλασική κολύμβηση και ο μοναδικός Έλληνας με τριπλή παρουσία σε τελικούς Ολυμπιακών αγώνων. Το 2011 και το 2013 κατέκτησε το παγκόσμιο πρωτάθλημα στα 10.000 μέτρα open water στη μαραθώνια κολύμβηση και αναδείχθηκε αθλητής ζήτημιας το 2011 από το ΨΑΤ, βραβείο που κέρδισε και τις επόμενες χρονιές 2012 και 2013. Μια ακόμα σπουδαία διάκριση αποτελεί επιλογή να ενταχθεί στο International Marathon Swimming Hall of Fame. Θα παρακαλέσω τον κύριο Γιαννιώτη και τον βουλευτή Κέρκυρας, τον κύριο Γκίκα, να έρθει στο... Σεβαστέ Πατέρα, κυρίες και κύριοι, αποτελεί ιδιαίτερη τιμή για μένα να βραβεύω τον πλωτάρχη του πολεμικού μας ναυτικού και Ολυμπιονίκη, το Σπύρο, το Γιαννιώτη. Μπράβο Σπύρο, μας έχεις κάνει περήφανος, συγχαρητήρια. Θέλω να ευχηθώ στον ΝΑΟΚ, κύριε Πρόεδρε, και μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου, πραγματικά ο όμιλος αυτός με τα 600 και πλέον ενεργά μέλη, πάνω από 300 αθλητές, 17 προπονητές και τόσες συμμετοχές σε πανελλήνια πρωταθλήματα αλλά και ευρωπαϊκά και παγκόσμια, να συνεχίσει αυτή την πορεία του στον αθλητισμό, να έχουμε το 2023 μια ειρηνική χρονιά, να μπορούμε να κάνουμε τους αγώνες μας, να φέρετε επιπλέον νίκες, και να ευχηθώ σε όλους τους αθλητές, προπονητές, Διοικητικό Συμβούλιο και σε όλο τον κόσμο του ΝΑΟΚ να έχει υγεία, δύναμη, ευτυχία, προκοπή και πάλι να ευχηθούμε να είναι ειρηνική χρονιά το 2023. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλησπέρα. Να ευχαριστήσω όλο το ΔΣ του ΝΑΟΚ και τον Πρόεδρο. Έχουμε μια, θεωρώ, πολύ καλή σχέση και το όραμά μας είναι ο αθλητισμός. Να φτάσουμε τον αθλητισμό όσο γίνεται περισσότερο. Θα ήθελα 5 λεπτά από το χρόνο σας και θέλω να μιλήσω στα παιδιά, στους αθλητές. Πριν λοιπόν κοντά 30 χρόνια βραβεύτηκα και εγώ εδώ πέρα. Θα βραβευτείτε και εσείς σήμερα. 13-14 χρονών για τις διακρίσεις μου στα πανελλήνια πρωταθλήματα. Τότε θυμάμαι τον εαυτό μου. Δεν είχα ακόμα συμμετοχή σε πανελλήνιο πρωτάθλημα. Είχα φτάσει να αγωνιστώ σε κάποια όρια. Την επόμενη χρονιά, 15 χρονών, ήταν η πρώτη φορά που κατάφερα να πιάσω ένα όριο για το πανελλήνιο πρωτάθλημα. Αλλά ξέρετε, παιδιά, εδώ πέρα τι σκέφτηκα όταν ανέβηκα. Μια μέρα θα τα καταφέρω. Μια μέρα θα φτάσω ψηλά. Κανένας δεν θα σταθεί εμπόδιο στα όνειρά μου. Κανένας δεν
δεν θα είναι τροχοπέδι σε αυτά που έχω φανταστεί, σε αυτά που έχω ονειρευτεί και σε αυτά που προσπαθώ, και η λέξη προσπάθεια είναι πολύ σημαντική, που προσπαθώ να κατακτήσω. Δεν είπα ποτέ σε κανέναν ότι θέλω να κατακτήσω ένα Ολυμπιακό μετάλλιο. Ξέρετε γιατί? Γιατί μπορεί να με κοροϊδεύανε, μπορεί να με χλεβάζανε. Ξέρετε όμως, μέσα μου το πίστευα. Και όταν έφτασε η ώρα, φανταστείτε παιδιά, πότε έφτασα αυτή τη στιγμή. Όχι στα 20 μου, ούτε στα 25 μου. 20 χρόνια προσπάθειας, αν εξαιρέσουμε και τις μικρότερες ηλικίες που είναι 30 και χρόνια προσπάθειας, αλλά θα μιλήσω πιο πολύ όταν δυστυχώς ή ευτυχώς ή όπως ήρθαν τα πράγματα, έφυγα από την Κέρκυρα στα 17 μου χρόνια ακόμα στο Λύκειο, να φτάσω να κολυμπήσω, να προπονηθώ με την εθνική ομάδα για να κυνηγήσω το όνειρό μου, που το όνειρό μου ουσιαστικά ήρθε κοντά 20 χρόνια μετά. Στα 36 μου λοιπόν κατέκτησα ένα Ολυμπιακό μετάλλιο. Ναι, είχα κάνει και άλλες διακρίσεις, αλλά μένα το όνειρό μου ήταν αυτό. Κανένας δεν στάθηκε εμπόδιο και όσες φορές και να απογοητεύτηκα, παιδιά, σηκώθηκα και ξαναπροσπάθησα. Η προσπάθεια είναι το σημαντικότερο πράγμα σε ό,τι κάνετε στη ζωή σας. Πόσο μάλλον στον αθλητισμό. Δυσκολίες θα βρείτε. Πολλές δυσκολίες. Και εγώ στο κολυμπητήριο, πόσες φορές μία έκλεινε, μία άνοιγε, μία ήταν κρύο νερό, μία δεν λειτουργούσε το ένα, μία δεν λειτουργούσε το άλλο. Και στα αθλήματα και τα υπόλοιπα, να μην μιλήσω μόνο για το κολύμπι. Όπως σας είπα όμως, είμαι εδώ, σας μιλάω και μία μέρα εύχομαι εσείς να μιλήσετε σαν νεότερα παιδιά. Καλή επιτυχία, καλή χρονιά και υγεία πάνω απ' όλα. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε τον Σπύρο Γιαννιώτη. Συνεχίζουμε στη σειρά των βραβεύσεων. Το σημείο αυτό θα τιμήσουμε τον Βικέντιο Παργινό, αθλητή, καθηγητή, δημοσιογράφο, μια ξεχωριστή αθλητική προσωπικότητα που περικλεί ένα μεγάλο κομμάτι του αθλητισμού και της ιστορίας μας. Αθλητής της ιστορικής ομάδας του ΑΟΚ Κέρκυρα, μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου την προηγούμενη περίοδο του σωματείου μας, και τον τιμούμε για την προσφορά του στον κερκυριακό αθλητισμό. Την απονομή θα κάνει ο βουλευτής Κέρκυρας, ο κύριος Αυλονίτης. Καλησπέρα. Δεσιμότατε, κύριε Πρόεδρε, να μην ακολουθήσουμε προσφωνήσεις, γιατί θα κλέψουμε χρόνο. Είναι μια πολύ συγκινητική βραδιά σήμερα. Συγκινητική βραδιά όταν βραβεύεις ένα Σπύρο Γιαννιώτη, ένα Βίκη Παργινό. Και είμαι πολύ χαρούμενος και νιώθω πολύ μεγάλη τιμή που έδωσα το βραβείο στο Βίκη τον Παργινό, με τον οποίο συνδεόμαστε χρόνια τώρα με μια πολύ δυνατή φιλία. Αγαπητές φίλες και αγαπητοί φίλοι, ο ναυτικός αθλητικός όμιλος της Κέρκυρας είναι έννοια ταυτότητα με την Κέρκυρα. Ο ναυταθλητισμός έχει περάσει στο DNA των Κερκυριών, όπως και η μουσική. Και έχουμε όλοι μας πολύ μεγάλη υποχρέωση να βοηθήσουμε, έτσι ώστε να φτάσει πάλι στα παλιά επίπεδα δόξης. Δεν κρύβω να σας πω ότι το Γενάρη του 2020, λίγους μήνες μετά την εκλογή μου ως βουλευτής, ήμουν πάρα πολύ συγκινημένος και χαρούμενος όταν μου δόθηκε η ευκαιρία να μιλήσω για πρώτη φορά σε μια αντίστοιχη γιορτή και μάλιστα γεμάτος χαρά και ικανοποίηση ανακοίνωσα ότι για πρώτη φορά η πρώτη μου δραστηριότητα βουλευτική ήταν για τον Ναυτικό Αθλητικό Όμιλο. Είχα καταθέσει μια επίκαιρη ερώτηση για τη μεταβίβαση του παραλιακού μετόπου. Και γεμάτος ενθουσιασμό και χαρά το ανακοίνωσα. Δεν είμαι όμως χαρούμενος ούτε ενθουσιασμένος με την εξέλιξη της υπόθεσης, γιατί προσγειώθηκα ανώμαλα. Και προσγειώθηκα ανώμαλα γιατί οι υποσχέσεις απεδείχθηκαν φρούδες.
Ο ναυτικός αθλητικός όμιλος χρειάζεται σπίτι. Χρειάζεται ενίσχυση οικονομική. Χρειάζεται στήριξη από κάθε άποψη και από κάθε φορέα. Θεωρώ ότι πρέπει να συνεχίσουμε αυτόν τον αγώνα. Εγώ τουλάχιστον δεν θα ανεχτώ δούλεμα και κοροϊδία και με συγχωρείτε, σήμερα γιορτινή μέρα είναι, αλλά τούτο ιστορία με τόσες πολλές επίκαιρες ερωτήσεις, τόσες επιστολές, τόσες διαβεβαιώσεις να έχουμε περάσει 4 χρόνια και να μην έχει ψηφιστεί ένα νομοσχέδιο το οποίο ήταν έτοιμο εδώ και καιρό. Με αυτά τα λίγα λόγια, έστω και αν στενοχώρησα λίγο, Πρόεδρε, θέλω να σας ευχαριστήσω για την ιδιαίτερη αναφορά που έκανε στο πρόσωπό μου. Να σας δώσω συγχαρητήρια για την δραστηριότητα που μόλις πριν από λίγο μας είπες και να σας δώσω τη διαβέβαιωση επίσης ότι από όποια θέση και αν βρίσκομαι θα βοηθάω όσο μπορώ περισσότερο έτσι ώστε οι σκοποί του Ναυτικού Αθλητικού Όμιλου Κέρκυρας να ευοδοθούν. Να είστε καλά, καλή χρονιά σε όλους. Κύριε Πρόεδρε, θα ήθελα να σας ευχαριστήσω εσάς και το Διοικητικό σας Συμβούλιο για τη μεγάλη τιμή που μου κάνατε. Θα ήθελα όμως να πω 2 λόγια προς τους πολιτικούς μας. Ξέρετε ότι γκρινιάζω από αυτό το μικρόφωνο χρόνια τώρα, ίσως να με έχετε πάρει και για γραφικό, όμως θα σας πω ένα πράγμα. Ζηλεύω που πηγαίνει στην υπόλοιπη Ελλάδα και βλέπω αυτές τις αθλητικές εγκαταστάσεις που έχουν και έρχομαι εδώ στην Κέρκυρα στις τριτοκοσμικές εγκαταστάσεις που έχουμε. Θέλω να σας πω ότι ο αθλητισμός δεν έχει χρώμα. Ούτε πράσινος είναι, ούτε κόκκινος είναι, ούτε μπλε είναι. Πρέπει όλοι ενωμένοι να διεκδικήσουμε αυτά που δικαιούται η Κέρκυρα. Είναι ντροπή η Κέρκυρα με Ολυμπιονίκες, με αθλητές πανευρωπαϊκού επίπεδου, παγκοσμίου επίπεδου, να έχει αυτές τις αθλητικές εγκαταστάσεις. Δουλειά λοιπόν, έργα και όχι λόγια. Καλή χρονιά σε όλους και πολλές επιτυχίες στον ΑΟΚ. Συνεχίζουμε με ένα άλλο μέλος του ομίλου μας. Είναι ο Δημήτρης Δελιφώτης, εκλεκτό μέλος του ομίλου, με μεγάλη εθελοντική προσφορά κοντά μας, κάτοχος πανελληνίου ρεκόρ στο μήκος, συμμετοχή στην Ολυμπιάδα της Μόσχας το 1980, Βαλκανιονίκης επί 2 και πρώτος μεσογειονίκης στην Καζαμπλάνκα. Την απονομή θα κάνει ο κύριος Δημήτριος Μπιάνκης, βουλευτής Κέρκυρας Πασό Κινάλ. Αγαπητέ Πατέρα, αξιότιμες κυρίες και κύριοι καλεσμένοι, κύριε Πρόεδρε, κυρίες και κύριοι της Διοίκησης του Ναυτικού Αθλητικού Όμιλου Κέρκυρας. Θέλω και εγώ να σας ευχαριστήσω για την πρόσκληση, να σας ευχαριστήσω επίσης για όλα όσα έχετε προσφέρει όλα αυτά τα χρόνια στην κοινωνία της Κέρκυρας, στην νεολαία μας, να σας συγχαρώ για τα επιτεύγματά σας και μέσα από την καρδιά μου να σας ευχηθώ η καινούργια χρονιά να είναι μια χρονιά δημιουργική. Μια χρονιά με επιτυχίες και μια χρονιά μέσα στην οποία τα όνειρά σας και τα σχέδιά σας θα αρχίζουν να παίρνουν σάρκες και οστά. Δεν είμαι σε θέση, ειλικρινά σας το λέω, και είναι κάτι το οποίο δεν το συνηθίζω, να υπόσχομαι και να λέω μεγάλες κουβέντες. Δηλώνω παρόν σε αυτή την προσπάθεια που κάνετε και όχι για να χαϊδέψω αυτιά. Δηλώνω παρόν γιατί μου το επιβάλλει η ιστορία σας και γιατί μου το επιβάλλει ο τρόπος με τον οποίο καθημερινά ασχολούσαστε με την κοινωνία της Κέρκυρας. Συγχαρητήρια. Συνεχίστε. Καλή χρονιά. Ευχαριστώ πολύ. Καλησπέρα. Καλή χρονιά. Ήθελα να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ στο ΝΑΟΚ για την τιμητική διάκριση που μου κάνει. Αν και ο στόχος μας είναι κοινός. Εγώ ασχολούμαι με τον κλασικό αθλητισμό, ο ΝΑΟΚ με τη θάλασσα. Ήθελα να ευχηθώ το 2023 υγεία πάνω απ' όλα και πολλές επιτυχίες σε όλα τα τμήματα του ΝΑΟΚ. Ευχαριστώ, Γιώργο.
Συνεχίζουμε με ένα άλλο μέλος του ομίλου μας. Είναι ο Τάσος Αρχοντίδης, αθλητής του τμήματος κολύμβησης και υδατοσφαίρησης, ιατρός σε επάγγελμα. Συμμετείχε στην ανδρική ομάδα υδατοσφαίρησης στη δεκαετία του 80 με πολλές συμμετοχές στην πρώτη εθνική και συνεχίζει να είναι κοντά μας στον όμιλο προσφέροντας τις ιατρικές του υπηρεσίες. Την απονομή θα κάνει ο αντιπεριφερειάρχης ο κ. Ζορμπάς. Καλησπέρα σας. Να αποφύγω και εγώ τις προσφωνήσεις για την οικονομία του χρόνου. Να μεταφέρω τις ευχές για μια καλή επικοδομητική χρονιά γεμάτη διακρίσεις από την Περιφερειάρχη Ιωνίων. Κύριε Πρόεδρε, αφού σας ευχαριστήσω για την πρόσκληση, δεν χρειάζεται να πούμε τώρα τι είναι. Το έχει εμπεδώσει η Κέρκυρα, η Κερκυραία και όχι μόνο. Εγώ αυτό που θέλω να πω είναι ότι έμπρακτα η Περιφέρεια είναι δίπλα σας, ήταν μάλλον δίπλα σας, είναι και θα συνεχίσει να είναι σε ό,τι χρειαστείτε. Και αυτό είναι δέσμευση. Σας ευχαριστώ πολύ. Καλή χρονιά. Με επιτυχίες. Καλησπέρα σας. Να ευχαριστήσω το Διοικητικό Συμβούλιο του ΝΑΟ για την τιμή που μου κάνει. Να ευχηθώ καλά χρονιά με υγεία σε όλους. Πολλές επιτυχίες σε όλα τα τμήματα του ομίλου και μιας και προέρχομαι από το τμήμα διαδοπέρασης, η ομάδα ανδρών να παραμείνει την καινούργια χρονιά στην Α2. Ευχαριστώ πολύ. Συνεχίζουμε από το τμήμα κολύμβησης. Τιμάμε σήμερα τον Διονύση Στρατηγό, αθλητή του τμήματος από το 1970, συμμετέχοντας σε όλες τις αγωνιστικές υποχρεώσεις έως το 1984. Από το 2019 συμμετέχει στα πανελλήνια πρωταθλήματα μάστερ με τις ακόλουθες διακρίσεις. Τρίτη θέση στα 100 μέτρα ύπτιο, τρίτη θέση στα 50 μέτρα ύπτιο, τρίτη θέση στα 100 μέτρα ύπτιο, δεύτερη θέση στη μεικτή ατομική κατηγορία 56-60. Επιστήμονας μηχανολόγος στο Δήμο μας. Την απονομή θα κάνει η κυρία Δήμαρχος Κεντρικής Κέρκυρας και Διαποντίων Μερόπη Ιδρέου. Σεβαστέ Πατέρα Θανάση, αξιότιμοι βουλευτές, αξιότιμοι εκπρόσωποι του πρώτου και δεύτερου βαθμού τοπικής αυτοδιοίκησης, αξιότιμοι πολιτευτές, εκπρόσωποι συλλόγων, κοινωνικών, πολιτιστικών, αθλητικών, αγαπητές φίλες και φίλοι, κύριε Πρόεδρε και μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου, ευχαριστώ πολύ για την τιμητική πρόσκληση. Θυμάμαι πολλά χρόνια αυτή τη μέρα και ευτυχώς έχω φροντίσει να μην λείψω ποτέ, γιατί θεωρώ ότι είναι και μια εμβληματική ημέρα η κοπή της Βασιλόπιτας. Είναι νέα αφετηρία για νέους στόχους, νέες φιλοδοξίες, νέες επιτυχίες, νέες επιδιώξεις. Μια καινούργια χρονιά αρχίζει. Νομίζω πρέπει να μας βρει αισιόδοξους. Περάσαμε ήδη αρκετές κρίσεις, υγειονομικές, θεσμικές, ενεργειακές. Ελπίζω λοιπόν να είναι μια χρονιά γεμάτη υγεία και ειρήνη για να μπορούμε να δημιουργούμε. Και μια χρονιά με προκοπή και ευημερία και επιτυχίες και τύχη σε όλα τα επίπεδα. Γιατί νομίζω ότι το έχουμε ανάγκη. Και ο ΝΑΟΚ, ο σύλλογός σας. Και ο τόπος μας και η χώρα μας και ευρύτερα το ευρωπαϊκό και διεθνές περιβάλλον. Εγώ θέλω να πω για τον ΝΑΟΚ ότι πέραν από τη μακρά ιστορία που έχει και νομίζω ότι όλοι μεγαλώσαμε, άλλοι γαλουχήθηκαν μέσα στον ΝΑΟΚ, πολλές γενιές έχει μεγαλώσει, άλλοι ακούγαμε κοινωνικά την ιστορία του ΝΑΟΚ, διαχρονικά, από τους πατεράδες, τους παππούδες, τις προηγούμενες γενιές. Νομίζω λοιπόν ότι αυτή η μακρόσυρτη ιστορία τον έχει καθιερώσει στη θέση αυτή που βρίσκεται σήμερα. Διαχρονικά όλες οι διοικήσεις, προπονητές, αθλητές έβαλαν το λιθαράκι τους για να χτιστεί αυτό το μεγάλο οικοδόμημα, το συμπαγές οικοδόμημα που λέγεται ΝΑΟΚ. Κάθε διοίκηση έκανε τις προσπάθειές της.
έχει να επιδείξει πάρα πολύ μεγάλες επιτυχίες. Τον Σπύρο τον Γιαννιώτη, που είναι τιμή μας και καμάρι μας και περηφάνεια μας, που είναι εκτός από συμπατριώτης και συμπολίτης μας, ένας εξαίρετος εθνικτής, αλλά πάνω απ' όλα επιτρέψτε μου, γιατί με τιμάει με τη φιλία του, ένας εξαίρετος άνθρωπος. Και νομίζω ότι αυτό αξίζει ακόμα περισσότερο και αυτό είναι που μένει. Και αυτό είναι που είναι και το παράδειγμα και το πρότυπο για τις νέες γενιές. Όλα λοιπόν αυτά τα χρόνια πάλεψε και έδωσε πολλές μάχες ο ΝΑΟΚ. Οικονομικές, διοικητικές, χωροταξικές, με τα τμήματα, με την έδρα του, με πάρα πολλά. Εκ μέρους του αστυνομικού διευθυντή του κ. Σκουλαρίκη, να σας ευχηθώ καλή χρονιά και καλές επιτυχίες στον ΝΑΟΚ. Συνεχίζουμε από το τμήμα υδατοσφαίρισης. Δύο αθλητές που σχεδόν ξεκίνησαν μαζί. Είναι ο Σπύρος Καρδόνας και ο Γιώργος Χατζηγεωργίου. Σπύρος Καρδόνας ξεκίνησε το 84 στις εγκαταστάσεις με πρώτο προπονητή τον Σπύρο Τσιμίνο, τρίτη θέση στην Ουγγαρία, στο Πανευρωπαϊκό των Εφήβων, ένατη θέση του Πανευρωπαϊκού Ανδρών στη Βιέννη, 8η θέση στο Final Cup στην Ατλάντα. Καλύτερος αμυντικός στην Α1 σεζόν 84-85 και 4η θέση στο Παγκόσμιο Ανδρών στο Κάιρο. Γιώργος Χατζηγεωργίου ξεκίνησε το 84 εγκαταστάσεις μας με πρώτο προπονητή τον Τσιμίνο. Τρίτη θέση χάρτινο μετάλλιο στην Ουγγαρία, στο Πανευρωπαϊκό Πρωτάθλημα. Συμμετείχε με την Εθνική Εφήβων σε πολλά τουρνουά και κύπελα. Προπονητής της Ακαδημίας Υδατοσφαίρισης από το 2013 και το 2015. Αναδημιουργεί την ομάδα Κορασίδων το 2019 μαζί με την ομάδα Κεπέδων, η οποία το 2021 προκρίνεται στην τελική φάση των 10 καλύτερων ομάδων. Συμμετέχει με τις υποδομές που είναι υπεύθυνος προπονητής σε τουρνουά άλλων των ηλικιακών ομάδων. Και δύο αθλητές κατέλαβαν τη δεύτερη θέση στο Παγκόσμιο Πρωτάθλημα. Έως και σήμερα συνεχίζουμε επιτυχία στις υποδομές μας. Θα παρακαλέσω τον πρόεδρο του Περιφερειακού Συμβουλίου, καθώς και τον πρόεδρο του Δημοτικού Συμβουλίου, να έρθουν για τις απονομές. Άγια Πατέρα, αγαπητοί προσκεκλημένοι, κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, είναι ιδιαίτερη τιμή και χαρά που είμαι απόψε εδώ και ιδιαίτερη τιμή και χαρά που βραβεύω δύο άξιους αθλητές. Άκουσα με μεγάλη προσοχή τον Πρόεδρο, στον οποίο θέλω να πω ότι μόνο εμείς οφείλουμε και όχι εκείνοι που ανιδιοτελώς όλα αυτά τα χρόνια προσφέρουν σε όλους εμάς, σε όλους τους Κερκυραίους. Είναι όμως μια κουβέντα την οποία δεν θα την κάνουμε απόψε, αλλά πρέπει να την κάνουμε. Με αυτά τα λόγια πρέπει να σας ευχαριστήσω και να ευχηθώ σε όλους μια καλή και δημιουργηθή χρονιά και πάντα επιτυχία στον Όμιλο. Να είστε καλά. Καταρχάς, καλή χρονιά σε όλους. Ευχαριστούμε πολύ για την τιμή, το Διοικητικό Συμβούλιο. Θα ήθελα να πω, να μιλήσω σχετικά, δύο πράγματα να αναφέρω. Ο Σπύρος ανέφερε για το κομμάτι του πρωταθλησμού, για την προσπάθεια και είναι πολύ σημαντικά αυτά που είπε. Αυτό που θα ήθελα να πω είναι πολύ σημαντικό για τα παιδιά να ξέρουν ότι σε μένα πέρα από αυτό το κομμάτι που ανέφερε και ο Σπύρος, αυτό που μένει πάρα πολύ δυνατό μέσα μου είναι οι άνθρωποι που γνώρισα σε όλη αυτή τη διαδρομή. Άνθρωποι οι οποίοι παρέμουν μέχρι και τώρα φίλοι μου και αυτό νομίζω ότι είναι πολύ μεγάλο κέρδος για μένα.
Επίσης, για να γίνει αυτό όμως και όλη η διαδρομή, να έρθουμε και να σας λέω και εγώ αυτά από εδώ, θα πρέπει να έχουμε αθλητικές εγκαταστάσεις για να τραβήξουμε τα παιδιά και να έχουν χώρο να αθληθούν. Ο αθλητισμός είναι ένα αγαθό και δυστυχώς τα δικά μας αθλήματα του νερού, τα κοπηλασία, ιστιοπλοεία, πισίνα, είναι ακριβά σπορ, παρότι είναι μικρά σπορ, και θέλουν εγκαταστάσεις και θέλουν υλικά όπου είναι πολύ ακριβό. Εδώ θέλουμε λοιπόν παροχή από το κράτος να έρθει και να φτιάξει εγκαταστάσεις. Οι εγκαταστάσεις μας, η αλήθεια, όπως είπαν και άλλοι, είναι σε τραγικές συνθήκες. Μου θυμίζει δυστυχώς όταν ταξίδευα το 92 πρώτες φορές με την εθνική ομάδα στο πρώην Ανατολικό Μπλοκ. Είναι πολύ κακές. Δεν άξιζουν στην Κέρκυρα. Όποιοι έρχονται απογοητεύονται. Μπορούμε να πάρουμε πολλά πράγματα. Εμάς την αδερφοσφαίριση μας ζητάνε συνέχεια ξένοι να έρθουν εδώ, αλλά οι συνθήκες δεν το επιτρέπουν. Για να μην μακρηγορώ κιόλας, ελπίζω αυτό που ακούμε και ξέρουμε με το κολυμπητήριο ότι έχει γίνει να υλοποιηθεί και του χρόνου για μας σαν ευτύχημα και μεγάλη χαρά να μπορέσουμε να πούμε ότι έχουμε ένα δικό μας σπίτι πλέον κάτω στον ναό που θα είναι κόσμημα για όλη την Ελλάδα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλή χρονιά. Επισημότατε, κύριε Βουλευτά, κύριε Δήμαρχε, κύριε Περιφερειάρχα, αγαπητοί συνάδελφοι στην τοπική αυτοδιοίκηση, πρώην και νυν, αγαπητοί φίλες και φίλοι, αγαπητά παιδιά. Καταρχήν είμαι πολύ περήφανος γιατί από ό,τι βλέπετε ο σωματότυπός μου δεν προδίδει ότι είμαι αθλητής σας, αλλά είμαι μέλος, ένα απλό μέλος του ΝΑΟΚ και αυτό με καθιστά πολύ περήφανο. Απ' την άλλη όμως, επειδή έχω την συνήθεια να ασχολούμαι με την ιστορία, αυτή είναι η δουλειά μου, πρέπει να πούμε δύο πράγματα, αγαπητέ Πρόεδρε. Ότι ήδη έχουμε κερδίσει ιστορία ως ΝΑΟΚ, είμαστε ένας ιστορικός σύλλογος και πιστεύω αυτά που είπε ο φίλος μας, ο Σπύρος Γιαννιώτης, τα συμπεριλαμβάνει όλα. Το δεύτερο όμως, επειδή η ιστορία δεν ξεκινάει το 2019, η ιστορία τουλάχιστον των νεωτέρων χρόνων ξεκινάει από το 1975 και μετά, είναι αλήθεια ότι δεν γίναν πολλά πράγματα και προσπαθούμε και είμαι βέβαιος ότι η κυρία Δήμαρχος με την οποία συνεργαζόμαστε, ο βουλευτής μας, ο κύριος Γκίκας, αλλά και η περιφέρεια. Θα αγωνιστούμε τουλάχιστον μέχρι να λήξει αυτή η θητεία να μπορέσουμε να πραγματοποιήσουμε και άλλα πράγματα. Αυτό αποτελεί δέσμευση, είμαι σίγουρος. Θα διεκδικήσουμε και θα κάνουμε πολύ περισσότερα πράγματα που δεν γίναν τις προηγούμενες δεκαετίες και ας θέλουν κάποιοι να φωνάζουν μόνο για τα τελευταία 3 χρόνια. Χρόνια πολλά, καλές επιτυχίες και ας μείνουμε σε αυτό που είπε ο Σπύρος Γιαννιώτης, προσπάθεια. Συνεχίζουμε με το τμήμα υποβρύχιας δραστηριότητας. Πρώτη απονομή είναι στον Ρίγκα, τρίτη παγκόσμια νίκη στο ομαδικό Σαρδινία και στον Καβαδία, τέταρτη νίκη στο Ευρωαφρικανικό Πρωτάθλημα στην Ισία του 2021. Την απονομή θα κάνει η Αντιδήμαρχος Πολιτισμού, η κυρία Τόμπρου. Μπροστά τη Δήμαρχε, στην ταινία, εκεί που είναι η ταινία. Για την απονομή του Καβαδία θα παραλάβει ο κύριος Ρίγκας. Κύριε Πρόεδρε, ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση, την τιμητική να είμαι εδώ σήμερα στην ωραία αυτή εκδήλωσή σας, την πολύ ζεστή εκδήλωσή σας. Να έχετε υγεία και δύναμη, εσείς και το Διοικητικό Συμβούλιο, να προσφέρετε ιδιαίτερα στην νεολαία της Κέρκυρας, που αυτά τα παιδιά το έχουν πολύ ανάγκη, για να μην ασχολούνται με πολλά άλλα πράγματα που δεν πρέπει. Να έχετε όλοι μια καλή χρονιά με υγεία και ό,τι επιθυμεί ο καθένας. Ευχαριστώ πολύ. Καλησπέρα σας. Θέλω
να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ στον ΝΑΟ για την τιμή που μου έκανε και να ευχηθώ το 2023 με υγεία και αγάπη για όλο τον κόσμο. Ευχαριστώ. Κατηγορία Ice Water. Βραβεύουμε τον Χάρη Θεοδόση. Η θάλασσα καθάρισε τη ζωή του, δυνάμωσε τη θέληση και το πείσμα του να επιβιώσει σε παγωμένα νερά και ακραίες συνθήκες. Ο πρώτος Έλληνας που η Διεθνής Ομοσπονδία ΙΖΑ απένειμε τον τίτλο International Ice Swimmer. Ο μοναδικός Έλληνας παρουσίασε 3 παγκόσμια πρωτάθλημα Ρωσία, Πολωνία και Σαμουέ στη Γαλλία, όπου αγωνίζεται το διάστημα αυτό από 11 με 15 Ιανουαρίου στα παγωμένα νερά αποστάσεων 20 χιλιόμετρα σε 24 ώρες. Για τον λόγο αυτό δεν παρευρίσκεται κοντά μας, ευχόμενος καλή χρονιά από το παγωμένο Σαμουέ στη Γαλλία σήμερα. Την τιμητική πλακέτα θα παραλάβει η αγαπημένη του μητέρα που είναι κοντά μας καθημερινά σε εγκαταστάσεις του ομίλου μας. Παρακαλώ τον Πρόεδρο για την απονομή. Πάρα πολύ συγκινημένη, πρώτον για την αγάπη που έχει δείξει ο Όμιλος στο Χάρη μου και ο Πρόεδρος από εκεί. Αυτή τη στιγμή βρίσκεται πολύ μακριά, στη Γαλλία, στις Άλπεις της Γαλλίας και θα κολυμπήσει. Εύχομαι σε όλους να είναι μια καλή χρονιά με υγεία και με επιτυχία στον Όμιλο. Το εύχομαι μέσα από την καρδιά μου και να έρθει και το παιδί μου καλά. Ευχαριστώ πολύ. Από εδώ, ελάτε από εδώ. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πολύ. Και περνάμε στο τελευταίο μέρος της γιορτής που συνδέεται με ό,τι πιο ζωντανό μπορεί να δείξει σήμερα ο όμιλός μας, δηλαδή τους αθλητές και τις αθλήτριες, με τους ανθρώπους που βρίσκονται στην πρώτη γραμμή της αθλητικής και αγωνιστικής επικαιρότητας. Αυτό σημαίνει ότι θα βραβεύσουμε τους αθλητές ένα τμήμα που επέδειξαν τις ιδιαίτερες επιδόσεις και να υπενθυμίσουμε ότι ο ΝΑΟΚ λειτουργεί με τμήματα κολύμβησης, υδατοσφαίρησης, σκοπηλασίας, ιστιοπλοείας, υποβρυχίου αηλείας και beach tennis. Προχωράμε με το τμήμα ιστιοπλοείας στον αγώνα τριγώνου. Γκάγκας ο Μανουήλ, πρώτος στο περιφερειακό, στα Λέιζερ 4-7. Στυλιανέσης Τριαντάφυλλος, τρίτος στο περιφερειακό, στα Λέιζερ 4-70. Στυλιανέσης Χρήστος, πρώτος στο περιφερειακό, Optimis και ένατος στο Πανελλήνιο, Optimis κάτω των 13. Κατηγορία Junior, Γιορδάσης Φώτης, δεύτερος στο Optimis στο περιφερειακό. Μάνδυλας Γιώργιος, τρίτος στο Optimis στο περιφερειακό. Τσούκας Σόν Ιωάννης, πέμπτη θέση στο περιφερειακό Ολυμπιακής κατηγορίας Laser Standard και Βλάχος Νίκος στην πρώτη θέση στο Ranking List Ιωνίου Sports Boat. Την απονομή θα κάνει ποιος άλλος, ο αντιδήμαρχος τουρισμού, ο κ. Βαρούχας, ο οποίος έχει σχέση και με την ιστιοπλοεία. Πάτε μπροστά εκεί, παιδιά, στην ταινία. Στην ταινία.
Συνεχίζουμε με το τμήμα Ακοπηλασίας και βραβεύουμε σήμερα για την τρίτη Παλαινίνια νίκη στην τετράκουβο με πεταθλιούχο Πέδων. Γκούσης Ιωάννης, Μιλιορίζος Σπυρίδων, Νοταρόπουλος Κωνσταντίνος, Πρίφτης Άγγελος και πεδαλιούχος Πελάης Γεώργιος. Συνεχίζουμε με το σκιφ κορασίδων ανάπτυξης, η Άρτεμι Ζεργού, δεύτερη και πρώτη νίκη αντίστοιχα στα πρωταθλήματα Ιωάννινα και Κέρκυρα. Και στο διπλό σκιφ κορασίδων ανάπτυξης, στο πρωτάθλημα της Β' φάσης στην Κέρκυρα, η Μπούζη Ελπίδα και η Τρίφωνα Ιουλία. Θα παρακαλέσω την απονομή να την κάνει ο πρώην βουλευτής Κέρκυρας, ο κ. Παυλίδης. Εντάξει, ευχαριστώ την πρόσκληση. Χρόνια πολλά, καλή χρονιά σε όλους. Με υγεία, προκοπή, χαρές στα σπιτικά σας και στο Διοικητικό Συμβούλιο και στον Πρόεδρο. Καλό κουράγιο. Δεν είχα σκοπό να μιλήσω, αλλά αισθάνομαι την ανάγκη να πω μόνο κάτι, γιατί θεωρώ ότι χωρίς να θέλω να στεναχωρήσω κανέναν, πρέπει να αποθούν κάποια πράγματα. Πολύ σύντομα. Το 2018 έγινε μια μεγάλη προσπάθεια για να αποσπάσουμε το παραλιακό μέτωπο από το ΤΑΙΠΕΔΕ. Εν μέσω μνημονίων, καταλαβαίνετε πόσο δύσκολο ήταν να αποσπάσεις ένα τέτοιο σοβαρό φιλέτο από ένα οργανισμό πολύ δύσκολο όπως ήταν το ΤΑΙΠΕΔ. Έγινε αυτό και χρειάστηκε απλώς ένα διάστημα για να φτιαχτεί μια τροπολογία 5 γραμμών για να κατατεθεί στο Υπουργείο, σε ένα νομοσχέδιο του Υπουργείου Οικονομικών, ώστε να έρθει για ψήφιση στη Βουλή και μετά τον αποχαρακτηρισμό της λιμενικής ζώνης και το πάρσιμο του παραλιακού μετόπου από τον Όρκη και το ΤΑΙΠΕΔ να δοθεί στο Δήμο της Κέρκυρας για τις ευρύτερες δραστηριότητές του. Δυστυχώς αυτό έπεσε πάνω στις εκλογές, ενώ κατατέθηκε η τροπολογία, εγκρίθηκε από την Νομοπαρασκευαστική Επιτροπή της Βουλής για την νομιμότητά της, άρα ήταν απολύτως νόμιμη, κατατέθηκε και επειδή υπήρχε μια μεγάλη γκρίνια σε σχέση με το έκτακτο των εκλογών και να μην υπάρξουν προεκλογικές τροπολογίες, κακώς κατά τη γνώμη μου, το τότε Υπουργείο, και παίρνω εγώ αυτή την ευθύνη, δεν τόλμησε να καταθέσει την τροπολογία αυτή. Παρ' όλα αυτά όμως, θεωρώ ότι είναι εμπεγμός και προσβολή απέναντι στην Κέρκυρα, στο Δήμο της Κέρκυρας και στην τοπική κοινωνία, 3,5 χρόνια τώρα να μην έχει ολοκληρωθεί αυτή η διαδικασία. Η δικαιολογία ότι γίνεται έλεγχος κυριότητας είναι απλώς κοροϊδία. Πρώτον, γιατί 3,5 χρόνια από το 19 έως σήμερα μπορούσε να έχει γίνει ο έλεγχος κυριότητας. Και δεύτερον, Αλεξανδρούπολη, Ηράκλειο, Πάτρα, Πειραιάς, παραδόθηκε το παραλιακό μέτωπο στο Δήμο χωρίς κανένα έλεγχο κυριότητας. Μια τροπολογία 5 γραμμών και ένα τοπογραφικό. Ποια σημεία της πόλης, του μετόπου, του παραλιακού παραδίδονται στο Δήμο. Χωρίς κανένα έλεγχο κυριότητας και ήταν μια απόλυτα νόμιμη διαδικασία. Ότι 3,5 χρόνια αυτό δεν έχει προχωρήσει,
Θεωρώ ότι είναι πολύ μεγάλο πρόβλημα και εμένα προσωπικά με κάνει καχύποπτο για τις επιδιώξεις που μπορεί να έχουν κάποιοι για το παραλληλικό μέτωπο της Κέρκυρας. Και είναι μια δυσκολία μεγάλη, γιατί δεν μπορεί και εύκολα να λειτουργήσει και να επιχειρήσει και να αναπτυχθεί ο ΝΑΟΚ. Για τον απλό λόγο ότι τα προγράμματα που τρέχουν, οι εγκρίσεις, τα ΕΣΠΑ, ό,τι πρόγραμμα αναπτυξιακό μπορεί να αξιοποιήσει ο ΝΑΟΚ, δυστυχώς δεν μπορεί να γίνει αν δεν έχει καθαρό ιδιοκτησιακό καθεστώς ή μακροχρόνιες συμβάσεις για να μπορέσει να είναι δικαιούχος αυτού του προγραμμάτων. Άρα αυτή η αρνητική κατάσταση 3,5 χρόνια, και το λέω πάλι ότι είναι μπαιγμός και προσβολή, και δεν θέλω να θίξω κανένα πολιτικά, ούτε είναι στοιχείο κομματικής εκμετάλλευσης, είναι στοιχείο σοβαρό πολιτικής διεκδίκησης του συνόλου του νησιού, πρέπει να το λάβουμε πολύ σοβαρά υπόψη. Και τελευταίο θέλω να πω και την παρατήρηση του Βίκη του Παργινού, νομίζω να κάνουμε όλη την αυτοκριτική μας. Δεν πρέπει να είναι και πολύ περήφανο το πολιτικό δυναμικό του νησιού με αυτή την απαράδεκτη κατάσταση στις αθλητικές υποδομές. Και θεωρώ ότι πρέπει να είναι μια πολύ ενωτική, σοβαρή διεκδίκηση στο επόμενο διάστημα από το πολιτικό δυναμικό, από τους βουλευτές, την περιφέρεια και το Δήμο, για να μπορέσουμε πλέον να αλλάξουμε σελίδα στις αθλητικές υποδομές της Κέρκυρας. Χρόνια πολλά και καλή χρονιά σε όλους. Συνεχίζουμε με το τμήμα εντατοσφαίρισης, τη γυναική ομάδα και τον προπονητή Σπύρο Τσιμίνο για τη δεύτερη θέση στην Β' Εθνική και την άνοδο στην Α2 Εθνική κατηγορία. Παρακαλώ. Τα κορίτσια Φαϊντά Εκατερίνη, Χατζηγεωργίου Ήρυδα, Ιασομοπούλου Ειρήνη, Αναλίτη Λιδία, Σκορδίλη Άνια, Μπογιάκη Μαϊλένα, Ραψομανίκη Κωνσταντίνα, Ανδριώτη Αλεξάνδρα, Μαρτζούκο Ερμιώνη, Ρίγκα Μάρα, Τρίφωνα Εκατερίνη, Όρφανου Ιωάννα, Χατζηγεωργίου Αύρα, Αναλίτη Νεφέλη, Κρασάκη Σίλια, Ρέτσι Γλυκερία να έρθουν στη σκηνή. Θα παρακαλέσω τον πρώην Πρόεδρο και Περιφερειακό Σύμβουλο κ. Γαβαλά να έρθει για την απονομή. Είναι εκεί, υπάρχει η κοπέλα. Καλή χρονιά σε όλους, στους φίλους, τους γονείς, τους αθλητές και σε όλους τους φίλους του ΝΑΟΚ. Με υγεία και ό,τι επιθυμείτε για την επόμενη χρονιά. Επειδή μιλούμε όμως για υγεία, θα ήθελα και εγώ να ενώσω σήμερα τη φωνή μου με τους συνδημότες που διαμαρτύρονται για το νοσοκομείο και επιδιώκουν μια καλύτερη και πλήρη στελέχωση, να νιώθουμε μεγαλύτερη ασφάλεια. Όσον αφορά τις εγκαταστάσεις του ΝΑΟΚ
Το Διοικητικό Συμβούλιο δουλεύει σταθερά και διεκδικητικά σε αυτή την κατεύθυνση. Ευχαριστούμε την κυρία Δήμαρχο και όλους τους προηγούμενους που συνέβαλαν. Δεν αμφισβητούμε τις καλές προθέσεις, όμως η πραγματικότητα είναι ότι μία τετραετία δεν έχουμε δει πρόοδο. Τα είπε και ο Πρόεδρος, αυτή είναι η πραγματικότητα. Σας παρακαλούμε, ενώστε όλη τη φωνή σας, δεν είναι πολιτικό το θέμα, είναι θέμα διεκδίκησης ενός τόπου ο οποίος έχει δείξει δείγματα πολιτισμού σταθερά, αλλά από την πολιτεία τα τελευταία χρόνια είναι παραμελημένος. Δεν γίνονται μεγάλα έργα στο νησί μας και ειδικά έργα αθλητισμού. Τα έχουμε ξεχάσει. Χρόνια πολλά σε όλους. Καλή δύναμη και ό,τι επιθυμείτε. Συνεχίζουμε το τμήμα κολύμβησης για τις ατομικές επιδόσεις στα περιφερειακά πρωταθλήματα. Έχουμε την φρόνιμο Ειρήνη, φρόνιμος Αναστάσιος, Ζηγανά Βασιλική, Γκυζδάκη Αναστασία. Λίγο πριν κλείσουμε, παρακαλούμε τον πατέρα Θανάση Κοκκινόπουλο για την κοπή της πρωτοχρονιάτικης πίτας μας, Βασιλόπιτας, εν μέσω προγράμματος. Να έρθουν τα κορίτσια πάνω όμως. Να έρθουν τα κορίτσια πάνω. Κύριε Βουλευτά, κυρία Δημάρχε, κύριοι Πρόεδροι, του Περιφερειακού και του Δημοτικού Συμβουλίου, κυρίες και κύριοι, αγαπητέ Πρόεδρε, εκπροσωπώντας το Σεβασμιό τον Μητροπολίτη μας και κύριος Παξών και Διαποντίον Ίσον, κύριο Νεκτάριο, ο οποίος, αν και ήθελε πολύ να είναι εδώ απόψε, να ευλογήσει όλα αυτά τα παιδιά που αθλούνται στο Ναυτικό Αθλητικό Όμιλο, ανηλυμένες όμως υποχρεώσεις εκτός κερκύρας, με εξουσιοδότησε να έρθω και να σας πω τις ευχές του. Ο ΝΑΟΚ να πάντα ψηλότερα, γνωρίζει τις πολλές, τις πάμπολες επιτυχίες του ομίλου, επευλογεί αυτές τις προσπάθειες και η ευχή του είναι το 2023 τα προβλήματα του ιδιοκτησιακού να τελειώσουν και ο ΝΑΟΚ, εσείς, το Διοικητικό σας Συμβούλιο, οι αθλητές, να έχετε υγεία, δύναμη και ό,τι καλό. Πιστεύω ότι η πίτα έπρεπε να κοπεί στην αρχή. Έχω συνεδρίαση με τον Ίσκη αυτή τη στιγμή και στέλνω μηνύματα. Καλή χρονιά και ευλογημένη. Θα παρακαλούσαμε τα παιδιά της κολύμβησης να έρθουν και τον εντεταλμένο σύμβουλο, τον κύριο Μωραΐτη, παρακαλώ να έρθει για την απονομή. Φρόνιμο Ειρήνη, φρόνιμος Αναστάσιος, Ζηγανά Βασιλική, Γκυζδάκη Αναστασία. Thank you.
Είναι ιδιαίτερη πραγματικά χαρά και τιμή να βρισκόμαστε σήμερα εδώ σε μια τέτοια πραγματική εκδήλωση η οποία τιμά πραγματικά το νησί μας. Και ευχαριστώ για την πρόσκληση τον Πρόεδρο και το Διοικητικό Συμβούλιο, διότι πρέπει να γνωρίζουμε ότι αυτό το οποίο κάνουν, το κάνουν εθελοντικά. Το κάνουν γιατί το αγαπούν. Δεν αμείβονται για αυτό που κάνουν. Άραγε, αυτό το οποίο θα πρέπει να τους πούμε μέσα από την καρδιά μας, χίλια ευχαριστώ, ο Θεός να τους δίνει δύναμη, πραγματικά, για να μπορούν να επιτελέσουν αυτό το δύσκολο έργο, το οποίο μέσα σε αυτό το χώρο παράγεται ο πολιτισμός. Παράγονται οι αξίες, οι ηθικές, τις οποίες σήμερα έχουμε ανάγκη όλοι εμείς και ιδιαίτερα τα παιδιά μας. Διότι είναι αυτό το οποίο θα μπολιάσει το υπόλοιπο της ζωής τους και είναι αυτό το οποίο θα τους κάνει καλύτερους ανθρώπους. Πρέπει να ξέρουμε επίσης ότι ο αθλητισμός είναι πολιτισμός, ενώνει ανθρώπους, ενώνει λαούς, ενώνει κοινωνίες, οι οποίες αυτές οι κοινωνίες όλοι μας είμαστε υποχρεωμένοι και να προστατεύσουμε αλλά και να βοηθήσουμε. Όσον αφορά από την πλευρά, επειδή υπόθηκα κάποια πράγματα σχετικά με τις υποδομές στις αθλητικές οι οποίες υπάρχουν, δεν είναι βέβαια η ώρα αυτή, αλλά ως πρόεδρος του Συνδέσμου Πολιτισμού, Αθλητισμού και Περιβάλλοντος, θέλω να σας πω ότι αυτή η Δημοτική Αρχή έχει από την αρχή της ιδίας της σχεδιάσει. Έχει οργανώσει για να πετύχει αυτό το οποίο εδώ και πολλά χρόνια η Κέρκυράς μας δεν έχει πετύχει. Και αυτό είναι αληθινό. Για να πετύχεις όμως, θα πρέπει να έχεις εκείνο το χρόνο, δεν μπορεί να γίνουν δηλαδή από τη μία στιγμή στην άλλη. Υπάρχει όλο αυτό το σχέδιο σε εξέλιξη, το οποίο σε πολύ σύντομο χρονικό διάστημα η Δήμαρχός μας Μερόπη Ιδρέου θα έχει τη δυνατότητα να αναπτύξει και να ξέρετε ότι αυτή η Δημοτική Αρχή έχει ψηλά τη σημαία του αθλητισμού. Νους υγιής, σώματι υγιές. Σας ευχαριστώ πολύ. Καλή χρονιά με υγεία και δύναμη. Και πάνω απ' όλα να έχουμε υγεία, ειρήνη και να είμαστε ενεργοί, συνειδητοποιημένοι πολίτες για το καλό το δικό μας, αλλά και το τόπο μας. Ευχαριστώ πολύ. Χαιρετίζουμε και την παρουσία της κυρία Περιφερειάρχου. Συνεχίζουμε με άλλη μία απονομή, λίγο πριν κλείσουμε, και είναι με τα κορίτσια που έπαιξαν το τελικό στο beach tennis, τη Μάγδα τη Μεσημέρι, την Έλενα Στυλιανή, τη Λούκα Δελιφώτη και τη Χριστίνα Αλεξάκη. Παρακαλούμε την κυρία Περιφερειάρχη να έρθει για την απονομή. Καλησπέρα σας. Για όσους δεν έχουμε συναντηθεί, να ευχηθώ μια καλή χρονιά. Μια αγωνιστική χρονιά, όπως είναι το μήνυμα απόψε της εκδήλωσης. Κύριε Πρόεδρε, αγαπητά μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου, βλέπουμε και τον κύριο Σκούρτη σε άλλο ρόλο από αυτό που τον έχουμε συνηθίσει. Μόλις προσγειώθηκα και έτρεξα αμέσως για να μην χάσω την ευκαιρία αυτής της ιδιαίτερης βραδιάς. Ο ΝΑΟΚ είναι συνδυασμένος με την ιστορία της Κέρκυρας, με την αθλητική της ιστορία και την κοινωνική. Και εγώ είμαι και φανατική οπαδός σας στην κολύμβηση σε εσάς.
Εύχομαι πραγματικά να εξελιχθούν ωραία τα σχέδιά σας και τη νέα χρονιά και να συνεχίσετε να παίζετε το ρόλο σας στον αθλητισμό, στη διαπαιδαγώγηση και στην ευημερία των πολιτών, γιατί όπως είπε και ο Αντιδήμαρχος μόλις, ο νους, ο υγιής, ο αποδοτικός, ο ισορροπημένος θέλει και ένα υγιές σώμα. Λοιπόν, εσείς το κάνετε πράξη και διαπαιδαγωγείτε έτσι και μια νέα γενιά. Χαίρομαι πάρα πολύ που μας έχει δοθεί η ευκαιρία πολλές φορές να συναντηθούμε, να συνεργαστούμε και που συμβάλαμε στο ωραίο κολυμβητικό άθλημα που είχατε τις αρχές του Σεπτεμβρίου και να ξέρετε ότι και τη νέα χρονιά θα είναι χαρά μας και τιμή μας να μπορέσουμε να συμπαρασταθούμε και σε άλλες εκδηλώσεις και πρωτοβουλίες σας. Κρατήστε ζωντανή τη σημαία της αθλητικής Κέρκυρας και εμείς θα είμαστε δίπλα σας. Εύχομαι καλή επιτυχία σε όλους τους στόχους και στον ΝΑΟ, αλλά και στους διαγωνιζόμενους κάθε φορά. Και στους εκπαιδευόμενους. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ. Και κλείνουμε με την τελευταία βράβευση στον πιο μικρό αθλητή του ομίλου, τον εξάχρονο Γιώργο Τσατσόπου, ο οποίος συμμετείχε στο Περιφερειακό Πρωτάθλημα Optimist στη χώρα. Θα παρακαλέσουμε τον επίτιμο πρόεδρο και το παλαιότερο μέλος, τον κύριο Παυλογιάννη, για την απονομή. Ένα μεγάλο ποδοσφαιρικό γεγονός για την Κέρκυρα. Η μεγάλη συνεργασία της Φακιανάκης Academy με την ΠΑΕ Ολυμπιακός. Η Σχολή Ποδοσφαίρου του Ολυμπιακού εμπιστεύτηκε την εκπροσώπησή της στην Κέρκυρα στις Φακιανάκης Academy. Σφακιανάκης Academy και Ολυμπιακός. Μια κορυφαία συνεργασία. Για επικοινωνία, πληροφορίες, εγγραφές 266 10 44 444. Η Σφακιανάκης Academy μπαίνει σε μια νέα εποχή.